Γεια σας, γεια σας. Καλό μεσημέρι. Τον Πειραιά σας. Εντελώς. Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Κοντομινά ήταν αυτό σε μένα. Ναι, ναι. Μεγάλος Κοντομινάς. Έχει ζέστη εδώ μέσα, Κώστα. Έχει ζέστη, όντως. Ανοίξω το air condition. Όχι, θα παγώσω, στην πλάτη μου χτυπάει. Δεν χτυπάει. Όχι, θα ανοίξουμε το παράθυρο λίγο. Το παράθυρο, Κώστα, απαγορεύεται. Γιατί, άμα ανοίξει το παράθυρο, τι πειράζει. Θα το βάλω αντιψηλά. Θα παγώσουμε. Δεν πειράζει. Άνοιξε την πόρτα. Μην είσαι σαν κοριτσάκι. Σαν κοριτσάκι. Όπως είσαι στο παλέ, δηλαδή. Όντως. Όντως. Με αυτή τη σφαγή δεν έκανε τίποτα. Καλά, μεγαλύτερη σφαγή από αυτό που έγινε χθες δεν υπάρχει. Τι έγινε τελικά χθες, δεν παιδιά. Δεν υπάρχει, ρε φίλε. Τι έγινε, ναι, ένα offside και. Ένα offside. Ναι. Τι λες, ρε. Τι. Διπλά ματς. Ναι. Και τελειώνουν τα τρία ημίχρονα. Ωραία. Και έχει ακυρωθεί ένα κανονικό γκολ του Άρη στο ένα ματς. Στο πρώτο. Και μετράει στο δεύτερο μέσα στην έδρα μου offside γκολ της Ξάνθης. Ωραία. Λάθος. Τι λάθος, ρε. Αντί να είναι λοιπόν 3-0. Είναι 1-1 Κώστα και αν φάω ένα γκολ αποκλείομαι. Λάθος ο Χρυσάς, τι να κάνουμε. Δεν έγινε. Είναι λάθη αυτά Κώστα. Και μετά πρόσεξε. Ναι. Στο τρίτο λεπτό ο Βασίδης, ο οποίος δεν παίζει ποτέ, ο 2 χρόνια δανεικός δηλαδή από τον ΠΑΟΚ, τον βάζει σε αυτό το μάτς και στην πρώτη φάση του αγώνα. Βάζει γκολ. Πάει να κόψει το ποδόσφαιρο. Άντε, από τον. Το είδες. Όχι. Δεν το είδες. Δεν το είδα, όχι. Πάει να κόψει το ποδόσφαιρο από το Ρόουζ. Με τις τάπες στον Αστράγαλο Κώστα. Και του βγάζει κίτρινο. Και έγινε επίτηδες. Και του βγάζει κίτρινη. Και του βγάζει κίτρινη. Δεν ξέρω αν εσύ αυτή τη συγκυρία, γιατί να σου πω κάτι. Άντε, ξεκινήσουμε από αυτό. Είμαστε τρόικα, χωρίς Στέργιο. Οπότε μπορώ να τα λέω μόνος μου. Αλλά να ξεκινήσουμε από αυτό. Θα τον βγάλουμε σε λίγο, έχει μάθει σήμερα. Ενώ λοιπόν στη Θεσσαλονίκη, ναι, βλέπω ότι το bullying που επιχειρείται το επικοινωνιακό έχει να κάνει με το αν θα βάλω το Σάσα ή όχι την Κυριακή. Λένε και για τον Γκάμα. Ο Γκάμα, ναι, κύριε, δεν έπαιξε ούτε χθες. Είναι τραυματίας. Μάλιστα. Συγγνώμη που τραυματίστηκε πριν το μάτς με τον Ολυμπιακό και το δηλώσαμε τον Ολυμπιακό, δεν θα το ξανακάνουμε. Αλλά υπάρχει αυτό το επικοινωνιακό bullying που μαλώνουν τον Αριανό γιατί ο Σάσα θα παίξει με τον Ολυμπιακό και δεν κατάλαβα. Θα ρωτάει ο Ένικ τους παοξίδες. Εντάξει φίλε, τους καλύτερους πρέπει να βάλει, μισό λεπτό. Φίλε, τώρα θα βάλει αυτούς, Κώστα. Που κρίνει. Που κρίνει. Τι κρίνει τώρα, και αν ο Σάσα είναι στα κόκκινα, δηλαδή, φίλε, θα τον βάλω εγώ να τραυματιστεί επειδή θέλει τον bullying του ΠΑΟΚ. Με τον ντέρμπι του Ολυμπιακού που θα τον βάλεις. Και μου κουνάς το δάχτυλο εσύ που έχεις κάνει με την Ξάνθη. Που έχει υπογράψει ο ένας και τον δίνεις 2 χρόνια δανεικός. Που ο άλλος παίζει, έχει υπογράψει εσένα και παίζει αντίπαλος και τρώει γκολ. Και πού απαγορεύεται. Γιατί απαγορεύεται να δηλώνω εγώ με τον Ολυμπιακό παίκτη. Όχι, αλλά πρέπει να είναι και η γυναίκα του Κέσσαρα πρέπει να είναι. Θα κάνει ο Άρης ό,τι γουστάρει. Ό,τι γουστάρει. Ωραίο επιχείρημα. Και τους είπα πριν τον δηλώσουν. Μη τυχόν και δεν τον δηλώσετε με τον Ολυμπιακό. Ναι, αλλά λέει τον καλύτερο παίκτη μας, λέει στο ντέρμπι, λέει να τον κερδίσει και να πάει. Κανένας Αριανός δεν το λέει. Το λέει. Διαβάζω όχι, τώρα όχι, σε κεντρικό φόρουμ. Όχι, Κώστα. Το διαβάζω. Αυτά είναι στημένη. Αυτή είναι στημένη και δεν είναι Αριανή. Λοιπόν. Δεν είναι Αριανή. Κώστα, στα κεντρικό μαύρο φόρουμ. Είναι σημαντικό ντέρμπι, πώς θα διεκδικήσουμε την νίκη χωρίς τον καλύτερο παίκτη μας που βρίσκεται σε εκπληκτική φόρμα. Πώς το λένε. Αυτό μου το λέει. Δεν μπορώ το για να μπω στο προφίλ του να δεις έναν αετό που έχει μέσα. Δεν μπορώ να το διαβάσω. Και λέει από κάτω άλλος. Ας δώσουμε ευκαιρία και σε άλλους παίκτες να αποδείξουν την αξία τους. Είναι ευκαιρία. Κωστά, άκου να σου πω κάτι. Χρυσαφέ. Αυτό ακριβώς το στημένο. Άντε, αυτό το κατευθυνόμενο. Αυτό το επικοινωνιακό bullying που δέχεται ο Άρης. Και σε έχει κάθε... και φίλο αυτός που το λέει. Κάτσε να τον διαγράψω. Έχει φίλο. Πες ποιος είναι να τον διαγράψω. Δεν λέω όχι. Όχι, πες. Όχι, δεν λέω. Πες να τον διαγράψω. Όχι, Ρουφ, δεν θέλω. Δεν θέλω τέτοιους φίλους. Όχι, δεν θέλω. Βάλτε το. Όχι, όχι. Λοιπόν. Ωραία. Ξεφύγαμε όμως. Λέγαμε για τη διαιτησία. Μισό λεπτό να πω κάτι. Ναι, να πεις. Φώναξε λίγο το Σάκη. Είχε Windows 7 εδώ πέρα ο υπολογιστής. Γιατί? Γιατί από σήμερα είναι εκτός λειτουργίας τα Windows 7. Εντάξει, τι να κάνουμε. Είναι εκτός λειτουργίας και καλά, τώρα πρέπει στον αέρα να τα λέμε αυτά. Όχι, καλά ρε παιδιά, τα 7 είχατε, βέβαια τα πιο ωραία τα 7. Βέβαια. Πολύ πρακτικά. Τα πιο πρακτικά. Δεν χαλούσαν ποτέ. Γι' αυτό τα είχαμε. Λοιπόν. Ξέρουν οι κομπιουτέρα. Βάλτε 19. Οχ, για πες μας για την. Λοιπόν. Όταν λοιπόν, Κώστα, υπάρχουν αυτά τα offside, είναι φυσιολογικό να τρελαθεί. Εγώ τρελάθηκα. Πήρα το μικρόφωνο χθες. Τρελάθηκα. Αυτό είναι αλήθεια που γίνεται. Από συγκεκριμένες ενώσεις κατά του Άρη. Από Εψερών, με τον πρόεδρο της Εψερών τον Ταλιμπάν, ναι. Από Δράμας, από Θράκης, από συγκεκριμένες ενώσεις, Πύρου, ναι. Θεσσαλίας, αυτή με Μαγνησίας, Βόλου, πώς λέγεται αυτή εκεί πέρα,
Αυτές είναι συγκεκριμένες ενός ταλιμπανίσχες, Κώστα. Δεν είναι καθόλου τυχαίες αυτές οι υποδείξεις, Κώστα. Διπλό πέναλτι μετά δεν το βλέπει. Πάει ο Τζουρίσκοβιτς, πατάει στο 95, στο 95 ρε φίλε. Πατάει τον Ματίγια και του βγάζει κίτρινη. Εντάξει, δεν το είδε ρε φίλε. Το είδε. Έκρινε ότι είναι κίτρινη. Α, έκρινε ότι είναι κίτρινη. Στον Ιντέ γιατί βγάλα κόκκινη. Στο ένα έκρινε ότι είναι κίτρινη. Στο άλλο δεν είδε διπλό πέναλτι. Στο άλλο το κανονικό γκολ του Άρη είδε να το ακυρώσει. Τελικά η σφαγή που ήταν στον goal offside. Ναι, ρε φίλε, εκείνη η μεγαλύτερη σφαγή. Και μετά, αφήνει, μετά την μπούκα, αφήνει ο ίδιος ο βοηθός ένα goal offside του Άρη. Γιατί εμείς τα λέμε. Υπάρχει offside στο Λάρσον. Μισό σώμα μπροστά είναι. Πού να σηκώσει τη σημαία όμως. Ναι. Έχει μπει ο άλλος μέσα. Ναι. Δεν ξέρω κι εγώ τι σου έχει πει. Γιατί εντάξει, προφανώς νομίζατε ότι θα έρχεστε πλέον και θα καθόμαστε να μας φάζετε. Όχι. Καλά, δεν μου λες συγγνώμη να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Ούτε τα προσχήματα δεν κρατάτε. Δεν κρατάνε ούτε τα προσχήματα. Εσείς δεν τα κρατάτε. Γιατί? Ο Αβγιανάκης ήταν στο γήπεδο. Τι εννοείς δεν κρατάμε. Άλλο πάλι. Και έκανε μπούκα ο Καρυπίδης. Κώστα, γιατί λες ότι λέει ο Κόλκας. μου τα στέλνουν σε μήνυμα. Τι εννοείς. Αυτό τι. Τι δηλαδή... εννοείς τα προσχήματα να κρατάνε. Ο Αβγιανάκης γιατί δεν ήρθε στο Ιβανόφιο. Γιατί χθες ήταν Κώστα στη Θεσσαλονίκη. Να ερχόταν το Σάββατο, τι με νοιάζει, υπουργό είναι. Θα έρθει και στο Ιβανόφιο. Να έρθει. Κώστα, μίλες για τον Αβγενάκη. Να έρθει να δει τους σπασμένους σωλήνες. Μίλες για τον Αβγενάκη. Δεν είναι κρατικό το γήπεδο, Κώστα, να τους φτιάξετε. Τι δεν είναι κρατικό. Το Ιβανόφιο. Δεν είναι κρατικό γήπεδο με τους σπασμένους σωλήνες, να τους φτιάξετε, Κώστα. Να έρθει να δει τους σπασμένους. Να πάει να κάνει τα κρατικά γήπεδα. Κώστα, μην μιλά για τον Αβγενάκη. Για να τον βρίζουνε μετά. Γιατί θα σου πω τι ακριβώς του κάνατε χθες του Αβγενάκη εσείς. Εμείς. Και τι ζητήσατε. Εμείς. Ναι, Κώστα. Έγινε συνάντηση. Και τι ζητάτε με τη Νέα Δημοκρατία. Αβγενάκαρε, αβγενάκαρε. Αδερφέ μου. Μπράβο, Κώστα. Υπουργάρα. Υπουργάρα. Πάτε ζητάτε και μετά καλά, θα την προπαγάνδα του ΠΑΟΚ. Δεν θα ζητήσουμε. Κώστα. Θα ζητήσουμε η και προπαγάνδα εμείς του ΠΑΟΚ να είναι. Και δικαιούμαστε εκεί που πιο θέλουμε. Πολύ από όλους να ζητάμε. Μπορούν τα παιδιά να λένε ό,τι γουστάρουν στις εκπομπές τους, να λένε ό,τι θέλουν. Αβγενάκαρε, παλίκαρε, κριτήκαρε. Μπράβο. Ο Λίμπερο είναι το μόνο μέσο που ο καθένας μπορεί να λέει ό,τι θέλει. Σωστά. Και δεν έχουμε πει ούτε ο Κόλκας θα πει σε μένα ούτε εγώ στον Κόλκα. Και αυτό πρέπει να το καταλάβουν και οι Αργιανοί και οι ΠΑΟΞΙΔΕΣ. Και ο Ζαγόρας λέει ό,τι γουστάρει και δεν λέει σε κανέναν ο Ζαγόρας πες ούση αυτό. Και αυτή είναι η ομορφιά του ραδιοφώνου. Από εκεί και έπειτα σε αυτήν την εκπομπή προπαγάνδα ΠΑΟΚ δεν θα κάνουμε. Όχι. Θα λέμε το ρεπορτάζ, δεν θα κάνουμε προπαγάνδα. Ποιο είναι το ρεπορτάζ? Ό,τι λέει ο ΠΑΟΚ, ό,τι λέει ο Ηρακλής. Που έχει γίνει 500 πράγματα για το καφτατζόγλιο για να το πάρουν κοψοχρονιά. Και επειδή ήρθε και είδε ένα παιχνίδι στο Χαριλάου. Γιατί αυτή είναι η προπαγάνδα. Η προπαγάνδα ποια είναι? Ότι πήγε εκεί. Να σου χαρίζω 50 εκατομμύρια, να χαρίζω στον άλλον ένα και να λες. Δεν τα χάρισε. Σα χάρισε ένα εκατομμύριο. Δεν τα χάρισε. Τα 40 τι είναι που χαρίστηκα. Τα παγωμένα εννοεί. Φυσικά, οι προς αυξήσεις. 90 νομίζω ήταν. 50 ήταν. 48 είχε βγει, πώς τον λένε, και πλήρωσε τα 10. Τα 11. Ο Πανοζάχος. Ο μπράβο αυτός και το είχε πει. Αξιοπρεπής κύριος. Αξιοπρεπής και πολύ καλός στη δουλειά του. Εξαιρετικός. Είχε πει 49, είχε πει, τι είχε πει. Μια χαρά. Εντάξει, και από τα 49 ήμουν στα 11. Και λένε τα πλήρωσα. Και λένε τα πλήρωσα. Πλήρωσε το κεφάλαιό του όμως, σου λέει. Πλήρωσε το κι εσύ. Κώστα, αν είναι να περιμένω 15 ώρα. Πλήρωσε το κι εσύ. Πάγωσε τα όλα. Εδώ εμένα μου βάζω να πληρώσω αυτά του εφτάρε. Εδώ ακόμα κυνηγάνε παλιούς προέδρους, ξέρεις, τους μπλοκάρουν τα φιλικά. Μια χαρά ξέρω τι γίνεται με τους παλιούς προέδρους. Ναι. Τέλος πάντων. Αυτά να κάνει ο Αβγενάκης, ρε φιλαράκι μου. Ο Αβγενάκης ήρθε στο δεύτερο ημίχρονο. Ναι. Ήτανε ο Θεός, όπως τον λέει ένας. Δεν καταλάβαμε ότι είσαι νεοδημοκράτης καταρχήν. Στο παλέ, γιατί είχε αυτή τη συνάντηση τη θεσμική με τους ανθρώπους του Άρη. Σωστά. Για το παλέ, θα τα πούμε αυτά. Έχουμε ρεπορτάζ. Άλλο ένα σκάνδαλο, ένα κρατικό γήπεδο. Που το πληρώνει κανονικά ο Άρης. Μπράβο του. Καλά κάνει. Πού είναι το σκάνδαλο. Να το πάρει όλο, είναι σκάνδαλο. Πώς θα το πάρει όλο. Δεν είναι εσύ που είσαι μπασκετικός, λες ότι είναι σκάνδαλο να το πάρει όλο ο Άρης. Το έχει πάρει ήδη τώρα εδώ που τα πώς λέμε. Το έχει πάρει. Εντάξει, τώρα δεν έχει πάρει τίποτα. Δεν μπορείς να πεις τώρα. Όχι μόνο δεν μπορώ έχει... να πω εγώ να κάνω προπόνηση. Ποιος είσαι? Οι reporters. Ναι, μπορούμε, θες. Άλλο. Τι. Άλλο με μέσο. Μπορώ. Μπορείς, ναι. Όχι, είναι κλειστό λέει. Τι εγώ ρώτησα πέρσι και πρόπερσι. Εσύ. Ρώτησα. Ίσως η Ριζέος, εσύ. Ο Άρης και η Μακαμπή Θεσσαλονίκη. Τι. Ο Άρης και η Μακαμπή Θεσσαλονίκη κάναν πέρσι προπόνηση. Κώστα, ο Άρης χρυσοπληρώνει το Palette Sport ενώ δεν θα έπρεπε να το χρυσοπληρώνει. Δεν το χρυσοπληρώνει. Γιατί χάρη στον Άρη δεν το χρυσοπληρώνει, μην τρελαίνεσαι. Δεν το χρυσοπληρώνει. Τι λες, Κώστα. 150.000 δέσμευση από τα τηλεοπτικά μου. Ρώτα λίγο πώς πήρες το χαρτί από την Ευρωπαϊκή φέτος. Ξέρω ακριβώς πώς τον πήρα το για χαρτί. Για το αν το πλήρωσες και μετά τα ξαναλέω. Ξέρω ακριβώς. 150.000 και ποιο σε βοήθησε για να πάρει το πιστοποιητικό. Ο Δρακόπουλος. Μπράβο. Και μετά τον έκανε καταγγελία για δεν για τον τα τουρνικέ. Δεν τον έκανε ο Άρης καταγγελία. Καλά, ναι. Τον έκανε ένας άνθρωπος ο οποίος αποβλήθηκε από τις τάξεις του Άρη. Στη σύσκεψη. Α, εντάξει. Δεν εκπροσωπεί τον Άρη, εννοείς. Όχι.
Τον είχατε στα χέρια, Χρύσανθε. Ποιο τον είχε? Εσείς οι Αριανοί. Εμείς μόνο στο ξεφωνητό τον είχαμε. Εμείς οι Αριανοί. Εμείς οι Αριανοί. Οι άλλοι σαν τον Αριανό, αυτόν που ρωτάει. Αυτό που ήρθε με τα κινητά. Αυτό που ήρθε με τα κινητά. Αν θα παίξει ο Σάσα με τον Ολυμπιακό. Να παίξει. Τέτοιοι Αριανοί τον είχανε. Και οι Καπότηδες που όταν λέγαμε για τον Λάσκαρη έβγαινε και έλεγε ο Βλάξ ότι έχω τζιπ από την ΠΑΕ του μπαμπά μου του συγχωρεμένου. Έτσι έλεγε. Ο καθυστερημένος. Που ήθελε να μπει στο συμβούλιο ο καημένος. Το πήρε ο μπαμπάς μας. Αγνός. Ο Άγιος αυτός άνθρωπος είναι εκεί πέρα πάνω το 2005. Αγνός, εντάξει. Και μας το έδωσε ο Κόντης το 12. Παρασύρθηκε. Παρασύρεται. Όπως πολύ ο παρασύρονται, ασπηλώνουνε. Άλλο κάνω λάθος και εγώ έχω κάνει πολλά λάθη. Και εσύ έχεις κάνει πολλά λάθη. Πολλά. Όλοι μας έχουν κάνει. Άλλο όμως να κάνω εγώ λάθος. Να κάνω εγώ λάθος και να λέω ότι εσύ τα παίρνεις. Σωστά. Αυτό είναι λάθος. Ενώ δεν το ξέρει. Αυτό είναι λάθος. Παρασύρεται σαν οπαδός, κάθε οπαδός και αγάπη. Αυτή δεν είναι οπαδή. Οπαδός είναι αυτός που είναι στην τρία. Αυτή είναι οπαδή. Και αυτό στην τρία είναι. Ναι, καλά. Είναι, πότε. Είναι. Πότε. Είναι. Πότε. Είναι. Πότε. Όχι κάθε φορά. Το 1993. Τέλος με το δασιγέννη. Δεν θα ασχολούμαστε τώρα με το φίλο μας, αλλά θέλω να σου πω. Φίλο σου είναι. Φίλο σου είναι διαδικτυακός και εμένα. Φίλο σου είναι διαδικτυακός. Χαιρετίσματα πες του. Όταν σπηλώνει κατά τέτοιο τρόπο. Εντάξει, τώρα έχουμε σταματήσει να μιλάμε. Σταμάτησα μου στέλνει τα νέα του Λάσκαρη. Ακριβώς. Λοιπόν, ακριβώς, επί το προκειμένο. Επί το προκειμένο. Που, με τα δαχτυλίδια τότε. Επί το προκειμένο. Θα δεις τι ομαδάρα θα κάνουμε και τέτοια. Ναι. Επί το προκειμένο, λοιπόν, Κώστα, είναι εμετικό αυτό που έγινε και χθες στο Βικελίδης. Εμετικό. Αυτός ο Σάββας και η Ένωση Ερών, δεν πρέπει, η οποία στηρίζει τη διοίκηση αυτή, γι' αυτό και έχει βοηθό. Έναν, εγώ δεν θα αποστημένω, έναν άχρηστο. Ναι, αλλά δικαιώνεται η επιχειρηματολογία υπέρ του ΒΑΡ με, αυτά, με τα όρια που γίνανε. Έτσι λένε. Εδώ τώρα θα σου πω τον καλύτερο γιατί τους ακούω από το πρωί. Ναι. Και τους διαβάζω από χθες. Σου λέει δεν τους θέλατε, να ορίστε τι κάνουν οι Έλληνες. Ποιος δεν τους θέλατε. Οι άχρηστοι. Ποιος δεν τους ήθελε. Δεν ξέρω. Είπε ο Άρης ότι δεν θέλει. Όχι, ο Άρης δεν είπε όχι. Πάει να αναπτύξει ο ΠΑΟΚ μια επικοινωνία. Και το λέω ο ΠΑΟΚ γιατί. Ο ΠΑΟΚ γιατί... δεν λέει επικοινωνία κατά το Άρη καταρχήν, ξαναθυμίζω. Ο ΠΑΟΚ δεν λέει, λένε όλοι οι ρεπόρτερ από χθες το βράδυ. Τους ακούω όλους. Λένε τα ίδια πράγματα. Με αφορμή το ματσάρι. Θέλω να σου πω και με ονόματα ποιοι τα λένε. Ναι. 5-6 συγκεκριμένοι τα λένε από χθες. Με αφορμή ότι και το καλά ματσουάρι. Δεν θέλουμε, δεν θέλαμε το ΒΑΡ. Ποιος δεν ήθελε το ΒΑΡ? Όχι άμα απλά θέλει το ΒΑΡ ο Άρης. Ναι. Είναι υπέρμαχος του ΒΑΡ. Τέλεια. Και έχει δήλωση του Καρυπίδη. Μπράβο. Έχει τοποθέτηση της ΠΑΕ Άρης. Και στη Λίγκα και, στην ΕΠΟ πάντα λέει θέλω ΒΑΡ. Και πριν τα ματς με την Ξάνθη ζήτησε από την ΕΠΟ ΒΑΡ. Μάλιστα. Γιατί ήξερε θα γίνουν αυτά. Άρα. Κάνε ένα θέμα. Εγώ. Oh. Όταν όμως εγώ φωνάζω ότι ο Ευαγγέλου δεν εφαρμόζει σωστά το ΒΑΡ, δεν σημαίνει ότι δεν θέλω το ΒΑΡ. Σημαίνει ότι θέλω αυτός που χειρίζεται το ΒΑΡ να μην είναι ελεγχόμενος. Να είναι straight. Τώρα είναι και βαρύ αυτό όμως. Τι είπα, να πετύχει ελεγχόμενος, άμα έκανα λάθος. Πώς γίνεται αυτό το λάθος, το πρώτη αγωνιστική, ο Τζίλος. Ο Τζίλος. Όλο οι ίδιοι και οι ίδιοι ο Τζίλος να κάνει το λάθος να μην βλέπει αυτό το πέναλτι υπέρ του Άρη. Πώς γίνεται. Ο Σέζος με τον Κομίνη με ΒΑΡ στο Όφι Άρης να μην βλέπουν αυτό το πέναλτι. Πώς γίνεται να είναι πέναλτι ο Ρος διώχνει την μπάλα και ακουμπάει τον το Σιμόες πέναλτι υπέρ της ΑΕΚ με το ΒΑΡ. Ναι, ναι. Ενώ στο προχθές που το κάνει άλλο το διώχνει την μπάλα και ακουμπάει τον Μάνταλο. Μάλιστα. Ο Μάτος δεν είναι πέναλτι γιατί η μπάλα είχε φύγει. Πώς γίνεται. Εγώ αυτό λέω. Εγώ δεν λέω δεν θέλω το ΒΑΡ. Θέλω το ΒΑΡ, αλλά θέλω το ΒΑΡ όπως το είχε ο Παπαπέτρου στο 50-50. Ο ΒΑΡ όμως ο Παπαπέτρου που το έκανε 50-50 και δεν έδωσε φάουλ σε μια φάση που δεν υπήρχε φάουλ. Ναι. Βγήκαν και τον κράζανε. Ότι επηρεάστηκε. Άρα, Χρύσανθε, πού πάμε τώρα δηλαδή. Άρα, θέλουμε ΒΑΡ, αλλά θέλουμε αυτοί που χειρίζονται το ΒΑΡ. Εκεί είναι το κλειδί. Θέλουμε σωστό ΒΑΡ δηλαδή. Μπράβο. Το ΒΑΡ θέλουμε. Καλά, θέλουμε και τέτοιο, το θέλουμε και έτσι, ρε Χρήστα. Τώρα ναι, εντάξει. Φίλε, γιατί. Δεν θέλω το ΒΑΡ να το χρησιμοποιεί ο άλλος για να ανακαλύπτει πέναλτι που δεν υπάρχει. Από το ΒΑΡ. Από το ΒΑΡ. Δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Το επιθετικό φάουλ στο ΠΑΟΚ Πανιώνιο στο 2-1 που είναι πεντακάθαρο το φάουλ, γιατί δεν το δίνει. Ο Παπαπέτρου. Πάλι με τον ΠΑΟΚ ασχολείσαι. Ναι, με ποιο θα ασχοληθώ. Αυτοί δεν ασχολούνται με μένα. Αυτοί δεν από χθες γράφουν και λένε συνέχεια και κατευθύνουν τον κόσμο στο μπούλινγκ. Το φάουλ τη ΑΕΚ που πριν το πέναλτι. Ποιο? Το φάουλ τη ΑΕΚ. Που το σμπρώχνει. Εκεί δεν είχε ΒΑΡ. Εκεί. Ναι. Πού είναι ο Στέργιος, βγάλε το Στέργιο. Στέργιο φιλαράκι μου. Άρα εγώ τα λέω για τους Αριανούς. Μην πέφτετε, σας κατευθύνουν να σας πούνε για το Σάσα επίτηδες. Έλα, ένας το είπε.
Ένας είπε, παιδιά, ναι, πρέπει να παίξει. Και εδώ υπάρχει, θα έχει δίκιο. Κάνεις λάθος, Κώστα. Δεν θα κάνεις rotation στον derby, ρε φίλε. Κώστα, είσαι βλάξ. Ναι, να κάνεις rotation όποτε κρίνει ο προπονητής ότι είναι στα κόκκινα. Παίζει Πέμπτη Κυριακή. Δεν μας νοιάζει. Παίζει Πέμπτη Κυριακή. Διπλό στον Ολυμπιακό θέλω. Διπλό θα το βγάλω, αλλά από εκεί διπλό και πέρα θέλω. Θα βάλω όποιον παίχτη γουστάρω να εγώ. Να βουλώσω στόματα. Θέλω διπλό. Δεν θέλω να βουλώσω κανένα στόμα. Τους γράφω στα παπάκια μου. Όλους αυτούς οι οποίοι παίζει πάω Ξάνθη. Και εκδικάζετε αυτό που εκδικάζετε. Μας κουνάν το δάκτυλο, μας κουνάν το δάκτυλο, ναι. Αυτοί, ναι. Που κανονικά, ναι. Δεν μπορώ να το πω στον αέρα. Κλιμάκιο 10 ατόμων της οικονομικής αστυνομίας βρέθηκε το πρωί της Τετάρτης στην ΕΠΑ. Ναι. Γιατί. Έλεγχο στα οικονομικά της ΕΠΑ, ναι. Της ΕΠΟ δηλαδή, πραγματοποιεί από το πρωί κλιμάκιο της οικονομικής αστυνομίας. Πολυπρόσωπο 15 άτομα. Συγγνώμη, προκαλεί αίσθηση. Περίμενε λίγο. Μαζί φέρεται να βρίσκονται και δύο εισαγγελείς. Λοιπόν. Περίμενε να δω άμα είναι αλήθεια αυτό που μου έχουν στείλει τώρα. Ναι, τι. Ότι έχει μπει στο Καραϊσκάκι διαιτητής. Εγώ. Ο ίδιος που με έσφαξε στο Χαριλάου. Ο ζωγράφος. Βάλε την ΚΑΠΑ 19. Ναι, άμπρα, βάλε μένα. Ποιος διαιτητής δηλαδή. Ο Κοτσιάφτης. Ο Τζοβάρας. Σε έσφαξε. Δεν έβγαλε ανακοίνωση όμως. Ούτε πρόκειται. Α, άρα, bling blong. Άρα τους δικαιώνεις. Κωστά. Δικαιωμένος ο Πάουκ. Άρα δεν λέμε την είδηση λοιπόν ότι διαιτητής είναι πληροφορία, δεν είναι είδηση. Θα μπέστε λίγο στην ΕΠΑ να δούμε. ΕΠΑ. Κάτσε να μπω στην ΕΠΑ. Λοιπόν, πες λίγο τι έχουμε να δώσουμε σήμερα στους φίλους μας. Εσύ πες τα. Γιατί τα έχω. Γράφω και τον Τζοβάρα. 5 εισιτήρια για Πάουκ Τρίπολη. 5 εισιτήρια για Πάουκ Αστέρας Τρίπολης. 2 για Άρης Λάρισα. FM κενό Πάουκ αποστολή στο 54526. 2 για Άρης Λάρισα. FM κενό Άρης ονοματεπώνυμο αποστολή στο 54626. Και για μπάσκετ είπε να δώσουμε. Δώστε αυτά που έχει σήμερα που δεν πάει κανένας. Τι λέζε, Παουκάρα. Βέβαια, Πάουκ Ντιζόν. Νομίζω θα πάνε ούτε οι παίκτες. Πάουκ Ντιζόν. Τηλεφωνικά όποιο πάρει πρώτο. Ναι. Τηλεφωνικά στη Μαριλίζ. 287-888. Τώρα πάρτε τηλέφωνο. Οι τρεις πρώτοι, όποιος προλάβει, ΠΑΟΚ μπάσκετ σήμερα, ΠΑΟΚ Ντιζόν από την εκπομπή, Τρόικα. Τρόικα που ξέρετε βέβαια τι σημαίνει Τρόικα σε σέρβικα, Χρυσανθέ, έτσι. Στο είπα στο ξεκίνημα της εκπομπής, όταν ξεκινήσαμε. Τρίποντο. Αυτό, γι' αυτό. Τρόικα. Λοιπόν, και ο Χρήστατος συνεχίζει το ρεπορτάζ, η ΕΠΑ δεν έχει ακόμη τίποτα. Εφού έχουν τώρα εκεί η οικονομική αστυνομία να ασχολούνται με τα site. Εδώ την άλλη φορά είχαν τέτοιο. Τι μου είχες πει, είχαν άδεια. Είχαν άδεια ή ΕΠΟ. Έχουν άδεια και δεν μπορεί να στείλει κανείς το χαρτί. Δεν γίνονται αυτά. Εκείνη τη μέρα, δεν 15 χιλιάρικα. Είχαν άδεια, ρε φίλε. Είχαν άδεια. Είναι δυνατόν να έχεις άδεια. Ενώ έχει αγώνες κυπέλου. Εντάξει, είχαν άδεια. Δε. Να κάνουμε άνθρωποι. Α, ήταν Χριστούγεννα. Ήταν Χριστούγεννα. Πρωτοχρονιά. φώτα είχε. Ελαδάρα, αγαπώ, ρε φίλε, πραγματικά. Τι χώρα είναι. Λοιπόν, πάμε για διαφημίσεις. Όχι ακόμα. Όχι ακόμα. Να τσεκάρω τον Τζοβάρα, ρε φίλε. Εντάξει, Τζοβάρας. Λοιπόν, να πούμε ότι χθες έφυγε από τη ζωή δυστυχώς ένας εργάτης του μπάσκετ, ο Φραντζέσκος Φραντζέσκος, ο πρόεδρος του Φίλιππο Θεσσαλονίκης. Τον ξέρουν οι παλιοί μπασκετικοί. Θα μιλήσουμε λίγο αργότερα για την προσφορά του στο άθλημα και στην μπασκετομάνα. Εξέδωσαν συλληπιτήρες ανακοινώσεις σε αρκετές ομάδες φυσικά, ο σύλλογός του, αρκετοί άνθρωποι του μπάσκετ, ο Δημήτρης Ιτούδης μεταξύ των άλλων, ο Δημόκριτος, ο Ηρακλής, πολλοί παίκτες του, επί των ημερών του δηλαδή που ήταν παίκτες και τα λοιπά. Εμείς τον προλάβαμε στα πρώτα χρόνια της δημοσιογραφικής μας πορείας, ένας άνθρωπος πραγματικά που όντως αγαπούσε πολύ το μπάσκετ, από τους καλούς που λέμε παλιούς παράγοντες του αθλήματος, έτσι. Άλλωστε η Θεσσαλονίκη εκείνη τα χρόνια είχε και παραγοντάρες, δεν είχε μόνο παιχτάρες, είχε και παραγοντάρες που ξέρανε και αγαπούσανε και ήτανε κοντά. Αυτό είναι το σημαντικό. Ο παράγοντας, καλός ή κακός, πρέπει να είναι στην ομάδα κοντά. Να είναι κάθε μέρα εκεί. Αυτό είναι παράγοντας. Δηλαδή ο Βεζιτζής και ο Μιχαηλίδης, ιδίως ο Βεζιτζής, και στις προπονήσεις και το γραφείο πάνω κάτω στο παλέ ανεβοκατέβαιναν και ο Χαΐτογλου τα ίδια, είχαν και τους συνεργάτες τους, όλοι αυτοί 3-4 είχαν από δίπλα, κάθε μέρα ήταν κάποιος στην προπόνηση κοντά στην ομάδα. Αυτό θα πει παράγοντας. Παράγων θα πει ότι παίζω ρόλο στην καθημερινότητα της ομάδας. Αυτό θα πει. Δεν θα πει μόνο πληρώνω. Λοιπόν. Ο Τζοβάρας είναι όντως ο διαιτητής με Ακρίβο, ναι. Και Κωνσταντόπουλο. Πω.
βγάλε το Βέλεθ, ναι, και βάλε το Μπαγκαλιάνι. Σαν να λέμε, έβαλε την Τζαρούχα στο μπάσκετ, ναι, σαν να λέμε. Και βαρ. Και εγώ. Ο Κομίνης. Πω. Και τέτοιο και αβάρ, αυτό που ήταν χθε. Ο Κουτσιάφτη που δεν έδωσε τα πέναλτι. Είπε ότι δεν είναι αυτό κακό και κάτι τέτοια είπε όμω. Ποια δύο πέναλτι δεν έδωσε, ρε φίλε. Δύο πέναλτι. Εδώ αυτό το κομπιούτερ πνέει τα αλήθεια, συγγνώμη. Μπράβο. Λοιπόν. Λοιπόν. Και άρα, κομίνει στο βάρε, φίλε. Άρα άλλη μια αποκλειστικότητα τη εκπομπή. Μόνο εδώ ακούσατε πρώτη το διαιτητή τη αναμέτρηση. Έτσι. Του Ολυμπιακού με τον Άρη. Περίμενε να πω και τους άλλους όμως. Δεν μας νοιάζει τι θα πει ο κόσμος για το ποιο θα βάλουμε. Έτσι, Χρήσανθε. Πλέον με αυτά που δεν μας νοιάζει. Θα βάλουμε όποιον θέλουμε. Όποιον γουστάρουμε θα βάλουμε. Όποιον θέλουμε θα βάλουμε. Εδώ οι άλλοι πήγανε και λέγανε, ναι, το Μίετσελ να χάσει για να, yeah, χάσει, να χάσει η ομάδα τους. Ήμουνα, να χάσει. Ήμουνα. Έγραφα για την ελευθερωτυπία. Λέγανε να χάσουν. Εγώ το έγραψα το μάτς. Μπράβο, συγχαρητήρια και εσύ την παροδία. Λοιπόν, Πανιόνιο Σόφι. Πανιόνιο Σόφι. Κατσικογιάννη. Πολύ ωραίο. Βαρ. Έχουμε και αυτό το βάρτο. Ο Κουμπαράκης. Μάλιστα. Άλλο. Λοιπόν. Πανετολικός Λαμία ο Τζίλος. Διπλό. Ξάνθη Παναθηναϊκός Φωτιάς. Άσος. Επανέρχεται ο Φωτιάς. Αυτό ήταν στο Βόλο σε τέτοιο. Ο Φωτιάς, ναι. Διπλό. Διπλό, ρε, σου λέω. Άλλο. Βάρος Σιδηρόπουλος. Καλός. ΑΕΚ Λάρισα. Διαμαντόπουλος. Χ. Όχι απλά άσος με Διαμαντόπουλο. Καλά, ναι. Μανούχος το βαρ. Ατρόμητος Βόλος. Ναι. Ευαγγέλου. Χι, ημίχρονο άσο τελικό. Επανήλθαν, αυτό είναι το θέμα, Κώστα. Ότι Φωτιάς και Ευαγγέλου. Επανήλθαν. Επανήλθαν. Κάνε ένα κείμενο. Στείλε με ένα 200. Και το βάρ, πρόσεξε. Ο ΠΑΟΚ δεν παίζει. Δεν έχουν συνέστηση, Κώστα. Ο ΠΑΟΚ δεν παίζει. Έχουν βάλει τον Ευαγγέλου. Ναι. Έχει γίνει αυτό που έχει γίνει στο Βόλος Ολυμπιακός. Μάλιστα. Και έχουν βάλει τον Ευαγγέλου. Μάλιστα. Σε παιχνίδι του Βόλου πάλι. Ατρόμητος Βόλος. Δηλαδή πραγματικά δεν έχουν συνέστηση. Πάω Καστέρας Τρίπολης. Ναι. Σκουλάς. Μια χαρά. Θεσσαλίας. Μια χαρά το παιδί, τι σε πειράζει. Τι χαχαχα. Παπαπέτρου στο βαρ. Μια χαρά. Ωραία. Και 2-0. Ολυμπιακός Άρης, είπαμε, Τζοβάρας, απίστευτα πράγματα. Συγγνώμη, ρε Χρυσάθε, ποιον ήθελες να βάλουμε δηλαδή? Καταρχήν ο Ευαγγέλου, φίλε, ναι, δεν έπρεπε να ξανα... Συρίξει. Βέβαια, δεν είναι δύο αγωνιστικές και γεια σας. Μάλιστα. Εντάξει, τον επαναφέραμε τον Ευαγγέλου, το παιδί μας αυτό. Τέλος πάντων. Ναι. Η ΕΠΟ έχει βγάλει ανακοίνωση και λέει ότι ο έλεγχος που υπήρξε σήμερα από τους 30, τους Ράμπο κτλ. Ήταν συνηθισμένος έλεγχος για τις ομοσπονδίες. Όντως, αλήθεια είναι. Άρα να πάνε στο συνάδελφο που κάνει εκπομπή την ίδια ώρα απέναντί μας και είπε ότι ήταν κατά παραγγελία του Μαρινάκη και του Μόραλη. Έτσι είπανε, μου στείλανε μήνυμα. Να τους ακούτε. Και τώρα, ενώ είπε αυτό το πράγμα, βγαίνει η ΕΠΟ και λέει ήταν ο συνηθισμένος έλεγχος. Ποιος από τους δύο άραγε λέει ψέματα? Γιατί ένας από τους δύο λέει ψέματα. Εγώ που αλλά έτσι σας κάνουνε. Εγώ που βοηθάω πολλές ομοσπονδίες, Χρήσανθε, ξέρεις. Τέτοιοι έλεγχοι όντως είναι συνηθισμένοι. Πολλές. Πολλές. Ναι. Λοιπόν, τέτοιοι έλεγχοι δεν ξέρω εγώ καλός ή κακός. Εγώ λέω καλός. Καλός φυσικά. Γιατί πρέπει να ελέγχονται τα οικονομικά και να υπάρχει διαφάνεια. Στις φιλικές μου ομοσπονδίες γίνονται πολύ συχνά. Δες όμως πώς προσπαθούν κάποιοι να το εκμεταλλευτούν ακριβώς προς την κατεύθυνση αυτή που λέει, ναι, το bullying το επικοινωνιακό. Και η προπαγάνδα. Αυτή η κόντρα. Τώρα λογικό είναι να έχει τέτοια παρελκόμενα. Ό,τι γίνεται τώρα δηλαδή, νομίζω ότι θα κάνει ο άλλος. Έχει σφαγιαστεί ο Άρης σε δύο παιχνίδια με την Ξάνθη. Ναι. Και η επικοινωνία ποια είναι? Ότι... γι' αυτό σας λέμε ότι εσείς που δεν θέλετε το βαρ. Ναι. Δεν είναι η σφαγή. Είναι κάτι άλλο. Η ουσία αυτό καθ' αυτό. Βέβαια, φυσικά. Δηλαδή, η φάση. Γκολ κανονικό ακυρώνεται στο πρώτο μάτς. Γκολ που δεν υπάρχει, μετράει. Άσε όλα τα υπόλοιπα μετά τα πέναλτι και τις κόκκινες. Διαμορφώνεται όχι απλά η πρόκριση. Μιλάμε σε δύο μάτς, ακυρώνεις κανονικό γκολ στον έναν, μετράς άκυρο γκολ στον άλλο σε παιχνίδια κυπέλου. Ναι, και αλλά... το θέμα μας αντί να είναι αυτό. Ναι. Το θέμα μας είναι. Ναι, αλλά το βαρ όσοι δεν το θέλουν και. Ή το άλλο. Που γράφουν. Το θέμα μας είναι ότι δεν θα βάλεις το σάσα. Έγινε, λέει, του offside. Του offside, έγινε. Ναι, και αλλίωση και ο Άρης έβαλε γκολ offside. Ναι, και δεν του έδωσαν δύο πέναλτι. Τι σημασία έχει. Και στο ακυρώνουν κανονικό γκολ στο προηγούμενο.
Τώρα δεν θα τα ισοπεδώνουμε. Αν ήταν ο ΠΑΟΚ, τι θα προβάλλονταν. Θα σιγάρι, και αν πέρσι... ήταν ο ΠΑΟΚ, τι θα προβάλλονταν. Με δεν με είναι πέρσι. Αν δεν είναι συζήτηση. Κώστα δεν είναι πέρσι. Είναι διπλό μάτς. Είναι πρώτο και δεύτερο ημίχρονο στην ουσία. Αδικήθηκε ο Άρης το πρώτο. Άρα βάλτο σε πρώτο και δεύτερο ημίχρονο. Δεν θα χρειαζόταν να γίνουν όλα αυτά. Κανονικό γκολ του Άρη που δεν μετράει. Ο... γκολ τη Ξάνθης που μετράει. Ναι. Κανονικό άκυρο γκολ του Άρη που μετράει. Έτσι. Ναι. Δύο πέναλτι για τον Άρη και δύο κόκκινες. Τι άλλο να κάνουμε. Δηλαδή. Και παρόλα αυτά τους έχεις πατήσει. Τους έχεις πατήσει. Έχεις τα δύο μάτς 35-6 τελικές. Εάν κάποιος μας άκουγε και ρωτούσε ποιος κέρδισε, δεν θα το μάθαινε από την εκπομπή μας πάντως. Το είπαμε Κώστα, προκρίθηκε ο Άρης. Είπαμε 2-1 στην αρχή. Και όχι 1-1. Άρα, σ' αγαπώ, λοιπόν, Αριανάρα. 5 εισιτήρια για ΠΑΟΚ Αστέρας Τρίπολης. Τους νικητές θα τους βγάλει ο Κώστας. 2 νικητές για Άρης Λάρισα, τους νικητές θα τους βγάλω εγώ. Δεν έχω και για να δω τα μηνύματα. 35 εισιτήρια για το παιχνίδι ΠΑΟΚ. Στον μπάσκετ. Μπάσκετ γεμίσει. με τη μουστάρδα. Dizon, με τη μουστάρδα. Μουστάρδα δεν είναι, η Dizon. Καλή κιόλας. Πήρα από την Κοντίτο Dizon, πάρα πολύ ωραία, φοβερή. Για κοντί. Κοντίτο. Α, Κοντίτο φίλοι μας. Άλλη χορηγός ένα του Ηρακλή. Και του Άρη. Μπράβο τα και παιδιά. Και του ΠΑΟΚ. Μα του ΠΑΟΚ δεν είναι νομίζω. Μας έδωσαν μια σακούλα με προϊόντα φοβερή. Και Dizon. Ρε φίλε, τώρα δεν είμαστε όλοι ίδιοι. Δηλαδή, δεν είμαστε γραφείο τύπου εμείς. Στον πρόεδρο του Ηρακλή, άμα δεν δώσω, σε ποιο θα δώσω. Σωστό. Έτσι είναι. Γι' αυτό πάνε να πληρώσει τώρα το. Γι' αυτό θα πέσει. Το πώς το λένε. Το Χάντ, πώς έχεις τους πληρώθηκαν όλοι. Μακάρι να ήταν αυτό το πρόβλημα. Τον Χάλαν. Το Χάλαν. Λοιπόν, τις πεταράδες που έφερες. Ναι, ναι. Που θα ρίχναν 30. Άντε, μην μιλήσω τώρα. Με Νεγάκι Λάτσιο. Τι, χωρίσανε. Εδώ και 10 χρόνια. Ναι, και τι θέλουν. Εντάξει. Τα λεφτά να μοιράσουν. Τα έχουν μοιρασμένα. Τα έχουν μοιρασμένα. Όλα καλά. Δείξε έλα λίγο τέτοιο και εσύ και κάνε περιουσία. Λοιπόν, πάμε για διαφημίσεις. Σε κλείνω, ναι. Πάμε για διαφημίσεις. Φτάσαμε στο πρώτο ημίωρο, φίλες και φίλοι, με την επική εισαγωγή όπως πάντα της εκπομπής, η οποία προφανώς και δεν πρέπει να χάνεται κάθε μέρα. Ναι, φυσικά. Θα συνεχίσουμε σε λίγο πιο σοβαρό επίπεδο, πιστεύω. Τι είναι πιο σοβαρό. Ναι, που... να κάνουμε και καμιά συνέντευξη. Θα έχουμε θέματα. Μείνετε συντονισμένοι. Θυμίζουμε τους διαγωνισμούς μας. Έτσι, 5 εισιτήρια για το ΠΑΟΚ Αστέρας Τρίπολης, 2 εισιτήρια για το Άρης Λάρισα. Λάρισα, παίζει Κώστα. Και, οι τρεις πρώτοι που θα τηλεφωνήσουν. Τρεις. ΠΑΟΚ. Τρεις. ΠΑΟΚ Dizon. Στην τύχη το είπα. Όσοι τηλεφωνήσουν. Όσοι τηλεφωνήσουν. Αν μου τηλεφωνήσεις, λοιπόν. ΠΑΟΚ Dizon σήμερα το βράδυ στο Παλατάκι, ωραίο μάτσα είναι. Βγήκε ένα λεπτό. Βγήκανε... και τώρα τι αυτό είναι είδηση. Δηλαδή, άμα δεν βγουν στο δάσος οι αλεπούδες το χειμώνα, ρε φίλε, πότε θα βγουνε. Όπως αυτό που λέει. Κρύο, πολύ κρύο. Φοβερές θερμοκρασίες. Στην Πάρνη θα με το χιόνι αυτό και αλεπούμε φωτισμό. Δεν ναι, δεν... είναι στην Νορβηγία. Είναι 100% σίγουρα. Στο Ρέκιαβικ. Σίγουρα. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Τι δρόσεις, ρε Κώστα. Γεια σας εδώ από το Anchorage της Αλάσκα. Τι είναι αυτό, ρε φίλε. Ναι, ρε φίλε, όντως. Και αυτή τώρα έκανε ήδη συμβόλαιο αυτή, τέλος. Αυτή σώθηκε τώρα, τελειώσαμε. Με αλυσίδες αυτά και... Αυτή σώθηκε τώρα, ό,τι και να φύγει και αύριο να φύγει, τελείωσε. Όπως βλέπετε το αθλητικό ρεπορτάζ, φίλες και φίλοι, συνεχίζεται εδώ στην εκπομπή Τρόικα. Παρακολουθούμε τις συμμετέχουσες στο GNTM 2020. Όχι, αυτό είναι My Style Rocks. Αυτό, πώς το... Ναι, αυτό, πώς το λένε. Από εδώ βγήκε η Τούνη. Η Τούνη ήταν και πριν. Απλά εδώ απογειώθηκε. Δεν ήταν πριν, Κώστα, ήταν promo girl στο All About Aris και στο Pop 24. Και Κώστα, στο Μαρκίζ. Εκεί είναι φυσιολογικό να είναι. Τέλος πάντων, σε εμάς δεν ήταν, είναι γνωστή, ήταν γνωστή. Άρε Κόλκα, τη φέρνεις. Ήταν γνωστή. Μπράβο ρε Σταύρο, όντως. Ποιοτικέ, ποιοτικέ. Είναι ποιοτικός αυτό. Ποιοτικό, είναι ποιοτικός. Του το αναγνωρίζω. Είναι top, είναι top. Λοιπόν, περίμενα. Να η καινούρια. Έμεινε έτσι. Δεν μου λες Χρυσανθέ, η γραμμή ήρθε. Λοιπόν, προς ενημέρωση. Ναι, εναντίον μας. Του συστήματος του ΠΑΟΚ που βγάζει. Πάλι. Ότι έγινε η μπούκα. Ναι. Του Καρυπίδη και ήταν ο Αυγενάκης στην Κερκίδα. Ναι. Ο Αυγενάκης ήταν στο 60. Ξεφτύλες. Γραμμή. Λοιπόν, είπαμε στο ξεκίνημα της εκπομπής. Ο Αυγενάκης ήρθε στο 60. Εντάξει, είπαμε στο ξεκίνημα της εκπομπής για το δυσάρεστο γεγονός χθες που πληροφορηθήκαμε όλοι με θλίψη του θανάτου του πρόεδρου του Φιλίππου Θεσσαλονίκης, του Φραντζέσκου Φραντζέσκου. Ένας από τους ανθρώπους που τον έζησαν πάρα πολύ. Καθώς εκεί έπαιξε τα περισσότερα χρόνια της καριέρας του ως μπασκετμπολίστας, είναι ο Βαγγέλης ο Πουλιανίτης, τον οποίο έχουμε μαζί μας στην τηλεφωνική γραμμή.
Ο Βαγγέλης είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έζησε τον αείμνηστο πρόεδρο. Καλησπέρα, Βαγγέλη. Καλησπέρα, Κώστα, αγαπημένο μου φίλε. Τι κάνεις? Σήμερα δεν είμαστε καλά. Δεν είμαστε καλά, όντως. Ένας άνθρωπος ο οποίος προσέφερε πολλά πάντως. Αποχαιρετάμε ένα φίλο. Ναι. Ένα μπαμπά μπασκετικό, αν μπορώ να το πω έτσι. Μια παρέα, φεύγει ο πρόεδρος της πολύ ωραίας παρέας που είχαμε στο Φίλιππο. Μια ναι. πολύ ωραία ομάδα. Μια συνοικία που είναι παγκόσμιο ρεκόρ, που ήταν από την πήγε στην Α1 δύο φορές κιόλας, με 10 παίκτες Έλληνες και έναν ξένο, και την πρώτη χρονιά χωρίς ξένο. Τι να πω, ας πούμε, έχω να θυμάμαι τα καλύτερα με τον πρόεδρο, περάσαμε πολύ ωραία. Ναι. Και όλη αυτή η παρέα που είχαμε, τα παιδιά που ανέδειξε αυτή η ομάδα καλούς μας συμπολίστες. Ναι. Μετά φύγανε, ας πούμε, ο Παπαδάκης, ο Μπάμπης πήγε στο Ολυμπιακό. Ναι. Τι να πω, όλα τα παιδιά που ήμασταν εκεί ήμασταν καλοί φίλοι, μας είχε ενωμένους, αγαπούσε πολύ τον Φίλιππο. Αγαπούσε πολύ και τον Ηρακλή, γιατί το έγραψε και το διάβασε γι' αυτό. Ναι. Ήταν αγαπούσε τον μπάσκετ, ήθελε να σηκώσει πολύ την περιοχή. Είχε το μαγαζί εκεί στο Άγιο Φανούριο. Στον Άγιο Φανούριο, ναι, με τα ηλεκτρικά, ναι, ναι. Εκεί ήταν, του Μαγιάς, ναι. Εκεί ήταν η καρδιά του μπάσκετ για το Φίλιππο. Ναι, ναι. Όλοι εκεί ήταν. Περάσανε πάρα πολύ καλοί προπονητές από την ομάδα, όπως ο Θόδωρος Ορδόπουλος, ήταν. Ο Δημήτρης Τούδης, που εξέδωσε και ανακοίνωση, διάβασα. Mm-hmm. Ο συγχωρεμένος, ο Παύλ Πέτρα, τότε που μας είχε στην Α1, ο Χρήστος Χριστάκης. Ο Χριστάκης, ναι. Ο γιος ο Προεστός, ο Μαυρουδής, αυτούς που είχα και εγώ βέβαια. Ναι. Mm-hmm. Λανταρίδης, προπονητές που ήταν καταξιωμένοι στον χώρο. Και πάντα την ήθελε την ομάδα, την είχε πολύ ψηλά ο πρόεδρος. Και αγαπούσε πάρα πολύ τον Φίλιππο. Ναι, πράγματι, πράγματι. Είναι από τους λεγόμενους ρομαντικούς παράγοντες, παλιά σκοπής, καλούς παράγοντες, έτσι, όπως είχε τότε Θεσσαλονίκη, Ευαγγέλη, πολλούς. Ναι, έλεγε πάντα, δεν είχε σχέση με μάνατζερ, ναι. Μόνος το ασχολούσε με τους Έλληνες παίχτες, μόνο για ένα ξένο που πήρε ασχολήθηκε μάνατζερ. Αυτός έτυχε για τους ξένους, για τους Έλληνες, ανά πάσα στην Ελλάδα, σε όλη την Ελλάδα που μας έφερε. Και ήθελα να φτιάξει μια ομάδα με καλά παιδιά καταρχάς και καλοί παίκτες. Και περάσαν παίκτες από τον ΠΑΟΚ, από τον Άρη, μιλάμε τώρα για Παραμανίδες, για Χρήστο Κωνσταντινίδη. Ναι, βέβαια. Ήρθαν στην ομάδα, ας πούμε, και φτιάξαμε ένα καλό σύνολο και ανεβήκαμε και στην Α1. Μάλιστα. Σήμερα είναι το αποχαιρετιστήριο, έτσι, το αντίο. Προσπάθησε πολύ, ταλαιπωρήθηκε, ναι, βέβαια με αυτό, με την καρδιά του. Και σήμερα τον αποχαιρετούμε. Ναι, Βαγγέλη, πρόβλημα υγείας λέει για αρκετό καιρό. Είχε για αρκετό. Ναι, έχει πολλά χρόνια πολλά με την χρόνια. Καρδιά του. Άμα την καρδιά. Ναι. Ναι, με την καρδιά του. Και ναι, δεν άντεξε. Έχει κάνει πολλά, ας το πω έτσι, μπαλονάκια. Bypass και τα λοιπά, ναι. Ναι, ναι, ναι. Μπήκε, έχει εισαχθεί πολλές φορές στο νοσοκομείο. Και τώρα από τον Άγιο Γιάννη ήταν σε καταστολή και στην Ενταδική. Α, μάλιστα. Και δεν άντεξε, ας πούμε. Συλληπιτήρια να πούμε στην οικογένειά του. Ναι, συλληπιτήρια να πούμε. Συλληπιτήρια να πούμε στην οικογένεια, στους οικείους, ναι. Ναι, ο Φίλιππος. Και να δούμε και την κόρη του εκεί πέρα, την αποχαιρετήσουμε. Ναι. Ο Φίλιππος έβγαλε ανακοίνωση, ο Ηρακλής, ο Δημόκριτος, ο Ιτούδης, όπως είπες και εσύ. Ο προπονητής στην ομάδα. Ήταν προπονητής. Από εκεί ξεκίνησε ο Ιτούδης, δηλαδή έκανε μετά, πήγε. Μετά πήγε στη ΜΕΝ, μετά πήγε στον ΠΑΟΚ, θυμάμαι, και μετά έφυγε. Σωστά. Όταν ξεκίνησε ο Ιτούδης, Βαγγέλη, 25 χρονών ήταν. Πόσο ήταν? Ούτε καν 30. Ναι, ήταν μικρός. Είχε έρθει τότε από το εξωτερικό. Ναι. Και ήρθε στο Φίλιππο, θυμάμαι. Ήρθε στο Φίλιππο, ναι. Και έκανε μια πορεία. Ήταν στη Σερβία, σπούδαζε. Ναι, στην Κροατία. Στην Κροατία, μπράβο. Ναι, στην Κροατία. Μάλιστα. Κατάλαβα. Ωραία. Στο Φίλιππο και μετά η πορεία του ήταν πορεία μεγάλη. Τι να πω, εντάξει, ταλαιπωρήθηκε ο άνθρωπος. Κρίμα, ναι. Ταλαιπωρήθηκε πάρα πολύ. Μας αγαπούσε όλους. Μας είχε σαν παιδιά. Στα τελευταία χρόνια, βέβαια, ο Φίλιππος προσπάθησε να ξανακάνει έτσι μια. Λίγο. Δεν μπορούσε να πάει στο γήπεδο γιατί δεν μπορούσε. Θέματα με την υγεία του, γιατί στεναχωριόταν να έχει το Φίλιππο εκεί. Ο Χρήστος λίγο, ο Κωνσταντινίδης την είχε την ομάδα. Ναι, λίγο, ο Χρήστος λίγο προσπάθησε. Να ακούγεται λίγο σαν Φίλιππο Θεσσαλονίκης. Ναι, ναι, ναι.
κάποιοι παλιοί παίχτες, μικροί ας πούμε, που είχαν σταματήσει. Έτσι, υπάρχει τώρα η ομάδα ακόμα πάντως, έτσι, υπάρχει ομάδα κανονικά. Ναι, ναι, έχει αλλάξει όνομα, βέβαια τώρα έχει, υπάρχει, υπήρχε πριν 2 χρόνια, υπήρχε. Απλά έχει αλλάξει όνομα. Έχει αλλάξει όνομα. Ναι, εντάξει, ο Χρήστος Κωνσταντινίδης συνέβηκε την ομάδα. Α, κατάλαβα. Τώρα νομίζω έγινε πίδας, νομίζω έγινε. Μάλιστα. Εγώ είδα στο διαδίκτυο ανακοίνωση Φίλιππος Θεσσαλονίκης, γι' αυτό. Ναι, εντάξει. Αλλά μήπως το έχουν έτσι, μήπως το έχουν έτσι, ναι, κατάλαβα, ναι. Κατάλαβα. Εντάξει Βαγγέλη, σε ευχαριστούμε για την κουβέντα, να σε καλά. Θα τα πούμε, Θεός να τον αναπαύσει πράγματι. Για το Φραντζέσκο. Φραντζέσκο ήταν πιονέρο του μπάσκετ της Θεσσαλονίκης. Ένα τι? Πιονέρο. Πρωτοπόρο. Παιονίρ. Πιονέρος. Δηλαδή, Κωστά. Κάθε μέρα πρέπει να δίνετε ένα 20 για τα μαθήματα. Πάρε 10. Κάθε μέρα ένα 20. Με την ολοκλήρωση της εκπομπής. Τώρα να είδε. Πρόσεξε. Η νεκρόσιμη ακολουθία περιλαμβάνει καύση, όχι η κηδεία. Όχι ταφή. Γιατί? Αυτή είναι η επιθυμία. Ναι, καύση. Μου το είπε ένας καλός φίλος και συνάδελφος. Σήμερα στα κημητήρια της Θέρμης θα γίνει η διαδικασία. Και θα γίνει στις 2 το μεσημέρι. Με καύση λέει και όχι κηδεία. Όχι ταφή. Λοιπόν, ας είναι. Τι να πω τώρα. Γεροί να τον θυμούνται οι οικοί του. Και η προσφορά του νομίζω ότι είναι. Εδώ μου γράφει αξιομνημόνευτη. Ναι. Ότι το γραφείο που ανέλαβε την υπόθεση του ιστών στη Βραζιλία την έχει αναλάβει ένας κύριος εδώ πέρα, ο οποίος είναι ο γιος του Παπαχρήστου. Του γνωστού του ΠΑΟΚ, του Παπά. Ξαναπάμε λίγο από την αρχή. Ότι αυτός που έχει αναλάβει την υπόθεση του ιστών. Μάλιστα. Είναι ο γιος του Παπαχρήστου. Κατά τύχη, ρε. Τυχαία. Κατά φυσικά. Ο κόσμος είναι μικρός, ρε φίλε. Χρυσανθέ. Δηλαδή είναι δικηγόρος στη Βραζιλία. Και είναι ο εκπρόσωπος του γραφείου που ανέλαβε την υπόθεση στη Βραζιλία. Δεν ξέρω αν ισχύει. Του μάνατζερ Μαγκδαλέν, κάπως έτσι νομίζω λέγεται. Γελάει. Ό,τι σου στέλνει το μεταξύ, εσύ πρέπει να το λες και να το διαβάζεις τώρα. Το τσέκαρες. Αυτός μπορεί να σου στέλνει ότι. Μου στέλνει, αυτό είπα. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν ισχύει. Εδώ μου λένε, ρε φίλε, τα μύρια όσα, ναι. Εδώ οι άλλοι βγαίνουν και μου κάνει post για τον Αυγενάκη και τον Καρυπίδη, ενώ ο Αυγενάκης είναι στο 60. Στο 60. Και έχουν post όλοι οι ρεπόρτε του ΠΑΟΚ που δεν ασχολούνται με τον Αρούλη. Όντως στο 60. Στο 60 ήρθε. Και στο ημίχρονο έγινε μπούκα. Στο 45, ναι. Δεν γίνονται αυτά. Προπαγάνδα τα λίγα. Άντε πάλι. Ναι, ενώ εσείς πίσω πάτε. Λοιπόν. Ακούσαμε και το ρεπορτάζ, καλύτερα με το ακούγαμε βέβαια, για τον έμεινε στο Φραντζέσκο, το Φραφρά. Και όλο τυχαίο, αυτοί παίρνουν βήμα σε συγκεκριμένα μέσα ενημέρωση. Εντάξει, τον βρήκανε και αυτόν. Μπράβο. Συγχαρητήρια στους συναδέλφους. Μετά. Α, κατάλαβα. Τέλος πάντων, Χρήσανθε, εμείς είμαστε, είπαμε, υπερβατική εκπομπή. Υπερβατική εκπομπή. Δεν γίνονται αυτά. Μια χαρά γίνονται. Μ' αρέσουν όμως αυτά γιατί σιγά σιγά ξεμπροστιάζονται και μόνοι. Έτσι, έτσι. Ούτε τα προσχήματα δεν κρατάτε. Ούτε τα προσχήματα δεν κρατάτε. Δεν κρατάτε. Ο Αυγενάκης λέει ήταν στην Κερκίδα και ο Μπούκαρο Καρυπίδης δεν κρατάτε τα προσχήματα. Και ο Αυγενάκης δεν ήταν στην Κερκίδα. Άρα είσαι ψεύτης. Όχι, δεν ήταν. Ήτανε. Ήταν μετά εννοείς. Την ώρα που έγινε το περιστατικό ήτανε. Όχι. Έτσι λες εσύ, εγώ δεν ξέρω. Αυτός που δεν είναι στο γήπεδο πώς το γράφει. Του το είπανε να το γράψει. Δεν το είπανε, ρώτησε. Ρεπορτάζ. Έμαθε. Είδε. Τι είδε? Την τηλεόραση. Η τηλεόραση αφού μπήκε στο 60, Αυγενάκης, φαίνεται. Σίγουρα μπήκε στο 60. Ναι. Στο 59 για την ακριβία. Μάλιστα. Τι μάλιστα. Θα μας πεις ρεπορτάζ για το τι έγινε στο. Σε συναντήσεις. Στις συναντήσεις, ποιες συναντήσεις? Χθες με τον Αυγενάκη. Αυτά που είπες, παλέ, μαλέ. Ναι, υπάρχει ένα θέμα όπως ξέρεις με το, με το Νικ Γκάλις Χολ. Καταρχήν έχει εκχωρηθεί το σύνολο των τηλεοπτικών στην πολιτεία. Δηλαδή, ενώ σε κάποιες ομάδες τους πληρώνουν τα έξοδα, τους έχουν παρατοχωρήσει τα ρεύματα, τα πετρέλαια. Έχουν παραχωρήσει τη νομή και τη χρήση κόστα. Έτσι. Τι σημαίνει παραχώρηση νομής και χρήσης, γιατί ο κόσμος δεν τα ξέρει αυτά. Γιατί λέμε το κρατικό της πηλέας που εμείς και φωνάζουμε. Το γήπεδο ανήκει στη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Και παραχωρείς τη νομή και τη χρήση. Δηλαδή, τι κάνεις, μπορείς οποιαδήποτε εκδήλωση γίνει εκεί μέσα. Να εισπράττεις εσύ.
και όχι το κράτος. Κατάλαβες, Κώστα? Ναι, κατάλαβα. Την ίδια στιγμή στο Παλέντε Σπορ, όχι μόνο δεν εισπράττεις, αλλά άμα θέλει να κάνει το κουκουέ εκδήλωση, κατεβαίνουν τα λάβαρα και ανεβαίνουν το κουκουέ. Το είδα αυτό. Κατάλαβες, Κώστα? Κατεβαίνουν τα λάβαρα και μάλιστα. Κατάλαβες? Γιατί είναι κρατικό γήπεδο που δεν έχει όμως ο Άρης την ομή. Έχει μόνο τη χρήση. Και όχι μόνο έχει τη χρήση, πληρώνει και ενίκιο. Ενώ λοιπόν ο ένας έχει ένα κρατικό γήπεδο και παίρνει λεφτά, ναι, ο άλλος έχει ένα κρατικό γήπεδο και το πληρώνει και δίνει λεφτά. Μισό λεπτό. Αν αυτό, αν ο Άρης, δεν λέω, είναι ανισονομία, θέλει να κάνει συναυλία, δεν μπορεί. Του αντίπα. Θα πληρώσει όλα τα αριανάκια, ενίκιο και τα λοιπά. Ό,τι προβλέπετε. Καταρχήν πρέπει να πάρει μια δεν άδεια. Μπορεί. Μετά από 435 τέτοιες επιτροπές και τα λοιπά, ναι. Α, δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Εάν θέλει να πουλάει τις ώρες του σε άλλες ομάδες. Δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Ότι ελάτε ρεπόρτερς εσείς, 50 ευρώ την ώρα. Στο κράτος. Θα δεν μπορεί πάει να πάρει λεφτά. Μόνο μπορεί να το πάρει να το δώσει εσύ το 50 έτσι. Ωραία. Οι αλλαγές που γίνανε μέσα, πώς έγιναν? Τι πώς έγιναν? Πώς βάφτηκε όλο το γήπεδο κίτρινο? Με έξοδο του Άρη. Ε, ναι, αλλά δόθηκε μια άδεια προφανώς. Ναι, δόθηκε. Γιατί σου λέει είναι καλοπισμός. Τι καλοπισμός? Ε, φίλε, ήταν εγκαταλελειμμένο τελείως και σου λέει ο άλλος, ναι, θα τα κάνω εγώ. Ναι. Γίνεται αυτό. Ε, άρα άμα θέλω να κάνω συναυλία, του δίνει ρε Χρυσάνθε, θα γίνει. Το να κάνω συναυλία δεν είναι, δεν βελτιώνω τους χώρους του σταδίου. Ε, εντάξει, θέλω να πω, θα σε αφήσει εν τέλει, αν το θέλεις. Θα σε αφήσει, αλλά με συγκεκριμένους τρόπους και με λεφτά που θα πάρει και το κράτος και τέτοια. Καταρχήν, πού θα κόψει εισιτήρια, στη ΓΚΑΕ Άρης? Δεν είναι τόσο απλό όπως το λέω. Πώς θα κοπούνε? Ναι. Στην μπουτίκ. Μπορεί να κάνει, ρε. Αλλά θα πληρώσει τα μισά λεφτά στο κράτος. Ενώ ο άλλος θα παίρνει όλα. Οπότε ελάτε στο Ιβανόφια, θέλετε συναυλίες, παιδιά. Που είναι δικό, ναι, μας το κήπεδο. Μπράβο, που είναι δικό μας το κήπεδο. Που είναι δικό μας το κήπεδο. Αλλά θες όλες να σας φτιάξει ο Αυγενάκης. Να τα βοηθήσει και ο Αυγενάκης λίγο, έναν σύλλογο. Έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Να μην βοηθήσει μόνο άλλο. Σε έχει βοηθήσει πάρα πολύ ο Αυγενάκης, Κώστα. Τον, ναι, Ηρακλή. Μακάρι. Σε αντίθεση με αυτού που σου τάζαν από την οικογένειά σου του Ηρακλή, δηλαδή. Φύκια με μεταξωτές κορδέλες. Και στο τέλος σου δώσαν ένα να μην πω τι. Γιατί και αυτοί άλλο νόμισμα αγαπούσαν. Κώστα. Το Λέβα. Ποιο? Το Λέβα. Βουλγαρικό. Βουλγαρικό. Τα Φιωρίνια. Εντάξει, Κώστα. Λοιπόν, θα πάμε στο διάλειμμα. Να πάμε στο διάλειμμα, πράγματι. Εσείς συνεχίζετε, στέλνετε 5 εισιτήρια ΠΑΟΚ Τρίπολη. 2 εισιτήρια Άρης Λάρισα. Πού είναι ο Στέργιος, με ρωτάει ένας. Ο γιος του Παπαπάοκ, ορίστε, το λένε και άλλοι. Το λένε και άλλοι. Τον είχε, λέει, ο Μπούζος συνέντευξη. Ε, φυσικά ποιος τον έχει, εγώ. Λοιπόν, εμείς λέμε τα ονόματα πάντα. Αυτοί κάνουν θέματα. Εμείς κάνουμε σχόλια. Ο Γιώργος μπορεί να μην λέει όταν βλέπει κάτι σε εμάς ή όταν ακούει κάτι σε εμάς. Λέει, βλέπω μία τέτοια. Εμείς λέμε. Όταν βγαίνουν σε αυτόν, ναι, το λέμε. Εμείς να κάνουμε διαφήμιση. Σωστά, έχεις δίκιο. Αυτή να μην μας κάνουν ποτέ. Λοιπόν. Τσαλτίδη. Ναι. Τι φωνάζεις, λέει, για τους παοξίδες. Χρύσανθε με λένε, πες. Δεν πειράζει. Είναι λογικό να κράζουμε αφού πληγώσαμε το παιδάκι τους. Αθήνα από Κιτρινόμαυρο Ελευθέριο. Αθηνά. Από Κιτρινόμαυρο Ελευθέριο. Γεια σου, Αθηνά. Γεια σου, Αθηνά. Το παιδάκι τους ποιο είναι? Την Ξάνθη. Ναι. 890 λέει να παίξουν Σόουζα και Σούντγκρεν Μαρτίνες Διγκινή Τσιλιγκύρης. Λέει 890 στο Καραϊσκάκη. Αυτοί θα παίξουν, τι νομίζεις? Όχι, ρε, οι καλύτεροι να παίξουν, είπαμε. Ματία και ο Κουέστα. Οι καλύτεροι να παίξουν, Χρυσάνθε. Οι καλύτεροι διαθέσιμοι. Και να πάνε για το διπλό. Άρη διπλό για να μην την τρελαθώ. Την επόμενη αγωνιστική θα κάνει Μπούκα σε περίπτωση αγγίση. Τι φάνελα θα φοράει άραγε. Έχει κάνει και δηλώσει παλαιότερα. Όχι, φίλε, 164. Τι ζακέτα θα φοράει. Δεν μπορούμε να κάνουμε Μπούκα στο Καραϊσκάκη. Ναι. Δεν γίνεται να κάνουμε Μπούκα. Πώς θα κατεβούμε κάτω? Μπορούν να κάνουν στο γήπεδό μας. Γιατί δεν να μπορεί να κατεβεί κάτω ο πρόεδρος? Όχι. Όχι. Δεν μπορεί. Τι δεν μπορεί, ρε, ο πρόεδρος? Εμάς ο δικός μας κάθεται στον πάγκο. Κώστα, μπορεί να κατεβεί στο Καραϊσκάκης ο πρόεδρος του ΠΑΟΚ ή του Άρη? Του Άρη. Ξέχασα το κινητό μου στον μπουφάν του φροντιστή. Έτσι μπορεί να κατέβει. Επειδή χθες δεν το είδες πως κατέβηκε. Δεν είδες πως κατέβηκε. Το είδα. Πού το είδες? Είδα κάτι φωτογραφίες, τέλος πάντων. Άσε τις φωτογραφίες. Κουτροβαλώντας εννοείς. Δεν μπορείς να αντιληφθείς πως κατέβηκε. Κώστα, είναι μια επένδυση εκατομμυρίων. Είχε γίνει, ναι, και αυτό με τη FIFA. Ναι. Και βλέπει ότι στο προηγούμενο παιχνίδι του ακυρώνουν γκολ και σε αυτό το παιχνίδι μπαίνει goal offside 2 μέτρα. Ναι. Και είναι 1-1 το σκορ. Τρως ένα γκολ δηλαδή και γεια σας. Και γεια σας. Πρέπει να βάλεις 2 μετά. Έλα στη θέση του. Ελάτε στη θέση του. Και εδώ τι σώζει, δεν χρειάζεται θεμένα του στο διαιτητή δηλαδή. Κώστα, δεν είναι συμπεριφορές αυτές. Εγώ δεν είπα ότι είναι σωστό να το κάνει. Τώρα, δηλαδή... Αλλά πραγματικά σκάς. Και δεν, ναι, είχε και όπλο μαζί του. Για να τον καταδικάζετε. Γιατί αυτόν που, είχε, αυτόν που είχε όπλο μαζί του. Κατά λάθος, όπλο. Με άδεια.
όπλο. Με άδεια. Δε, απαγορεύεται στο γήπεδο και αύριο είναι και η δίκη. Παρεπιπτόντως. Εσείς που γράφετε αναβολή για τον Καρυπίδη και τον Αυγενάκη, να θα κάνετε αύριο post για τον πιστολέρο. Αναβολή. Δεν είχε και όπλο και πήγε κοσμιότατα, κοσμιότατα. Κοσμιότατα, το κοπάνισε κανέναν, ούτε τίποτα. Πήγε κοσμιότατα και είπε τι είναι αυτά που σφυρίζεις, ρε. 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 Όχι, το ρε δε. Δηλαδή μωρέ. Δηλαδή ηλίθιες στα αρχαία. Όχι, ρες. Πράγμα. Λατινικό. Ρε, είπε ο Καρυπίδη. Το ρε από εκεί βγαίνει. Ρες. Από το ρες. Νομίζω σε κάποια φάση πράγμα. Εντάξει, ένα πινελικάκι θα έριξε. Δεν πειράζει. Λοιπόν. Τι? Ένα πινελικάκι μπορεί να έριξε. Εδώ εμένα με απέβαλε διαιτής γιατί έκανα έτσι με το δάχτυλο, το ξέρεις. Ο Παπαπέτρου. γιατί έλεγα όχι, δεν είναι. Και έκανε το δάχτυλο έτσι. Φυσικά, ρε, φίλε, προκαλείς. Και μου λέει, είσαι γραμμένος στο φύλλο αγώνος. Όχι, λέω. Είμαι λέω, εδώ με τον εκφωνητή και λέμε τα. και μου λέει, καλύτερα λέει, φύγε για να μην έχετε πρόβλημα. Και χάσαμε φυσικά. Λοιπόν, αυτά. Λοιπόν, αυτά κατά κάποιο. Επιστρέφουμε σε λίγο με ρεπορτάζ ΠΑΟΚ τη μεγαλύτερη ομάδα στην Ελλάδα. Για κάποιου. Ομάδα, ναι, αυτή την περίοδο μπορεί. Στην Ελλάδα, λέω ότι. Σύλλογο όμω ο μεγαλύτερο κόστο στη Μακεδονία είναι ο Άρης. Είναι ο Ηρακλής. Στην δεν Ελλάδα είναι ο μεγαλύτερο κόστο. Ο τεραστιότερο είναι. Κώστα. Ο Ηρακλής, αν υπήρχε Χρήσανθε, εσεί δεν υπήρχατε και χάρη στον Ηρακλή γίνατε. Ωραία, και όταν οπότε υπήρχε, τα λέμε. Ωραία. Και όταν υπήρχε ο παππού μου, δεν υπήρχε. Τι σχέση έχει αυτό τώρα. Ακριβώ αυτό, τι σημασία έχει το υπήρχατε. Το υπήρχατε. Άρα ο μεγαλύτερο ναι, ναι, σύλλογο στην είναι Ελλάδα. Είναι ο Αδάμ. Είναι ο Απόλλων Σμύρνης. Ο πιο παλιό στην Ελλάδα είναι ο Απόλλων Σμύρνης. Όχι. Αυτό που πήγε όχι, ο Παπαδόπουλο, ο υπερπροπονητή. Ναι, και έφυγε. Και δεν μπορούσε να κερδίσει τον Καραϊσκάκη. Και θέλαμε να τον φέρουμε να τιμήσει και απολύθηκε. Αυτό. Ήταν Κλάρα, σ' αγαπώ. Λοιπόν, παιδιά, εισιτήρια για μπάσκετ και ποδόσφαιρο. Πάω Καστέρα Τρίπολη και πάω Κτιζόν. Λείπει ο Στέργιος και έχουμε γεμίσει μηνύματα. Το έχεις δει έτσι. Στέργιο, φιλαράκι μου, χάρηκα πολύ που σε γνώρισα. Και Άρης, και Άρης Λάρισα. Ματσάρα με μεγάλο Αλέξη. Άρης Λάρισα, ε. Θα έρθω. Δεν θα πάω στο Ρέθυμνο. Θα με πάω στο Ρέθυμνο. Με τις βλακίες που λες, θα πάω στο Ρέθυμνο. Όχι, θα έρθω. Πάνε να αποχαιρετήσει τον Καστρίτη. Θα φύγει, λες. Το χτυπήσει την πλάτη όταν στην επιστροφή. Το χτύπησα ήδη. Χτυπώ πλατάκια. Λοιπόν, στο γυρισμό. Ο Καστρίτης άμα κερδίσει, δεν έχει πρόβλημα. Θα κερδίσει. Άμα κερδίσει, δεν έχει πρόβλημα. Η διοίκηση τον εμπιστεύεται. Το πιθανότερο είναι να μην κερδίσει. Λες. Λες. Σου θυμίζω ότι εκεί έχει χάσει ακόμα και η ΑΕΚ. Ναι, ρε φίλε, 6-1 έχουν αυτοί εκεί. Οπότε, παιδιά, φίλοι Ηρακλής, προετοιμαστείτε για ήττα. Εκεί θα καταλάβεις τι σημαίνει διαιτησία, Κώστα. Το κατάλαβα όχι, στον όχι, Άρη. Όχι στον, αυτό σου λέω. Όχι στον Άρη. Έβλεπα τις τρικλοποδιές στον Σούλερ και κατάλαβα. Δες το Ρέθυμνο Άρη στο μάτς. Ναι. Δες το παιχνίδι Ρέθυμνο Άρη. Ναι. Και δες το πρώτο δεκάλεπτο. Να σου πω τώρα κάτι και οι δύο που τα λέμε αυτά. Δεν περιποιεί όμως ντροπή για εμάς να λέμε ότι το Ρέθυμνο μας φάζει. Όχι, Κώστα. Γιατί στο ποδόσφαιρο. Ναι. Είναι πιο ισχυρός ο βόλος του Αχιλέα Μπέου από τον Άρη. Γιατί δεν έχει, να κάνει με το μέγεθος του συλλόγου. Δεν διαμορφώνει το μέγεθος του συλλόγου τις καλές σχέσεις, για να μην τις πω αλλιώς. Δηλαδή, συγγνώμη, το Ρέθυμνο, ας πούμε, εμένα με τρυπάει που είμαι ο Άρης και ο Ηρακλής και εγώ λέω μπράβο μου. Το Ρέθυμνο. Που δεν τρυπάει κανένα το Ρέθυμνο, να ξέρεις. Είναι εκτός κόλπων. Ναι, να ξέρεις. Ναι, εκτός κόλπων, αλλά όχι, είναι εκτός και άριστες σχέσεις. Είναι όχι, δεν έχει. Δεν έχει. Τέλος πάντων, είναι μια πολύ συμπαθητική, ωραία ομάδα. Που δεν είναι όμως στα συστήματα. Νομίζω. Κωστά. Είδα το Ρέθυμνο Άρης και αηδίασα. Άλλο αυτό. Μπορεί να είναι κακή. Κακή. Να ναι, κακή. Να πω κάτι τώρα. Επειδή με τσίγκλησες. Ποιος παίζει διαιτητής στο Ρέθυμνο Ηρακλής. Επειδή λένε ο Πούς μόνο για τη διαιτησία λέει. Εγώ ασχολούμαι με τη διαιτησία. Μ' αρέσει όπως και εσύ. Ποιος παίζει διαιτητής. Ο Πουρσαϊνί. Ο Αριανός. Όχι. Ο Σόμος. Τι είναι αυτός. Ο Ασπρομάλης. Ναι. Ποιον έχει. Ποιον έχει χορηγό το Ρέθυμνο. Το Ρέθυμνο, ποιον έχει χορηγό. Εγώ το είπα πριν μου πεις για το Σόμο. Ρέθυμνο, Ρέθυμνο. Κρέταν. Κρέταν Kings είναι πλέον το όνομα. Ρέθυμνο, Αιτζίαν. Πού δουλεύει ο Σόμος. Στην Αιτζίαν. Ηρακλάρα, σ' αγάπω. Δηλαδή. Εντάξει τώρα. Δεν υπάρχει ναι, τι ψάχνεις τώρα, ρε φίλε, δηλαδή. Και εγώ τώρα, ας πούμε. Διαλυμένος, μαμημένος και τα λοιπά, θα πάω στο Ρέθυμνο που έχει 6-1 με τον υπάλληλο διαιτητή να πάω να κερδίσω. Άιντε! Πήρα!
35-5 οι βολές. Και μετά, και μετά Ηρακλής Λάρισα. Όχι 35-5, 35-5 μέχρι το 20. Πρόσεξε, μέχρι το 35 τώρα και μετά 10 βολές τον Ηρακλή. Όχι, 16 βολές θα κάνει ο Φράνκα. Ο Πέχταρος αυτός, ο Πορνοστάρ. Ο Πέχταρος, ο Πορνοστάρ. Λοιπόν, εσύ Πορνοστάρ είναι. Πέχτα, με την καλή είναι, παιδιά. Πορνοστάρ δεν είναι προσβλητικό. Ότι τους αντιπάλους. Ναι, άμπραβο. Λοιπόν. Και τώρα τι παίζει, Χρυσάθε, Άρης Λάρισα. Άρης Λάρισα. Δεν είδα. Άρης Λάρισα. Δεν και... μου στείλε ο Γκάτζιο σε inbox, οπότε. Και μετά παίζει Ηρακλής Λάρισα. Και Άρης και Ιωνικός Άρης. Που πήγε ο Λάκη Τζόουνς. Που πήγε ο Λάκη Τζόουνς. Εγώ σου είπα. Που θα έπαιρνε ο Άρης. Τι κάνατε με τα μπαν, Χρυσάνθε. Λέγατε εσείς, Κώστα. Τι λέγαμε. Για το Λάκη Τζόουνς. Εσείς οι δημοσιογράφοι εννοείς. Το All About Άρης δεν έγραψε. Εγώ δεν είπα, όχι. Εγώ δεν είπα. Άλλοι συνάδελφοι γράψανε. Το All About Άρης δεν έγραψε για το Λάκη Τζόουνς, Κώστα. Μπορεί να γράψαν αυτοί που θέλουν να κάνουν κουμάντο στον Άρη με τα γραφεία των μάνατζερ. All About Άρης δεν έβαλε για το Λάκη Τζόουνς, Κώστα. Γιατί, κολλητό... γιατί δεν πήρατε χαμπάρι, ρε, θα θεάσε μας. Λάθος, είναι κολλητός μου Λαζάρου, ρε, και μου τα λέει. Ο Λαζάρου, ναι, ο Λαζάρου. Δεν τίποτα, δεν ξεφωνήσω. Ναι, όντως. Τα λέει αλλού. Χρήστο, για καμπάς θα μαζευτούμε. Τα λέει, ναι, καλά. Τι. Σας περιμένω, έλα, στο Ευανόφιο. Πότε, πάρεις στο Ευανόφιο. Στο Ευανόφιο. Μας είπες 11 ώρα το βράδυ. Το βράδυ. Εκείνη την ώρα προπονείται ο Καστρίτης, Κώστα. Μόνος του. Όχι, φέ, ο Καστρίτης φεύγει. Αυτό σου λέω. Και θα κάνει μόνος του προπονήσεις. Εξώδικος. Τον έφαγε στον προπονητή. Εξώδικος. Και ποιο θα πάρεις τώρα. Δεν έφυγε, παιδιά, κανένας Καστρίτης. Μην μπερδεύεσαι. Τα λες εδώ και τα διαβάζουν και τα γράφουν την άλλη μέρα και γράφουν και πρωτοσέλιδα ό,τι να είναι. Κοίταξε. Και τους λέω, παιδιά, πάρτε με ένα τηλέφωνο. Δεν κακό. Άκου να σου πω. Για να σας προστατεύσω. Εγώ στο μπάσκετ του Ηρακλή και του Πάου. Για να μην εκτίθεστε. Και του Άρη σε πολλές περιπτώσεις, γιατί δεν ξέρω το ρεπορτάζ. Μπουρδολογώ. Δηλαδή λέω ό,τι να είναι. Λες... Ό,τι κάνουν όλοι οι άλλοι. Το κλίμα, ό,τι εντάξει, κάνουν όλοι οι άλλοι με το ποδόσφαιρο, Κώστα. Εκτίμηση είναι χρυσή. Μπουρδολογία. Όταν μια ομάδα χάνει, ο προπονητής είναι πάντα στο χείλος του γκρεμού, α το πούμε έτσι. Ωραία, είναι πάμε... η τριγική καρέκλα. Άντε, ναι, πάμε. Πάμε στις διαφημίσεις, γιατί. Πάμε, ναι, πάμε. Επιστροφή έχει το εισιτήριό του. Μόνο για Αθήνα. Συγγνώμη λίγο. Περίμενε λίγο, περίμενε λίγο. Με τζι, αν πάτε. Με τζι, γυρνάμε όντω. Είδηση επί του PSG. Συνεχίζουμε, ναι. Πάμε, ειδήσεις. Μήνυση από Χαριστέα και ΠΑΕ Άρης στον Μενέντεθ. Εναντίον. Εναντίον του. Στο Μενέντεθ. Γιατί φέρεται. Τώρα δεν το έχω δει. Στον παίκτη. Ναι, έχει ανεβάσει ένα βιντεάκι που λέει τα ποδητήρια. Αυτό προπονείται μόνο του, ρε παιδί μου. Και έχει ανεβάσει ένα βιντεάκι ότι τα ποδητήρια εδώ είναι χάλια και τέτοια στο Ρήσιο και ξέρω εγώ. Τι χάλια, καινούργια, ολοκένουργια. Ναι, προφανώς είναι από αλλού. Αλλά γράφει ότι είναι του Ρησίου και της ομάδας και τέτοια. Και γίνεται μήνυση, έχω επίσημη ενημέρωση από την Παϊάρης, μήνυση στον Μενέντεθ για αυτό το λόγο. Το οποίο το κατέβασε και αυτό στο βιντεάκι. Όπως κατέβασαν και οι συνάδελφοι που ρεπόρτερ του ΠΑΟΚ που βάζαν για τον πάλι. Αυγενάκη, Κώστα και τον Καρυπίδη, έχουν κατεβάσει τα post. Κώστα. Ότι μπήκε στο ημίχρονο. Ότι όχι, ότι έγινε η μπούκα παρουσία του Αυγενάκη. Γιατί είναι για τον υπουργό τώρα, ναι. Δεν είναι για τον Καρυπίδη. Αυγενάκαρος είπαμε, κριτήκαρος. Για συκοφαντική δυσφήμιση. Στα άκρα με Μενέντεθ, όπως αντιλαμβάνεστε. Δεν γίνονται αυτά. Και τι ανέβες, ότι με έχουν σε αυτές τις συνθήκες σου, ναι, και τέτοια, ναι. Προφανώς. Την βλέπω την προσφυγή. Εύκολα. Εύκολα. Ήρθε ήδη. Εντάξει. 100.000 είναι. Γράφεται ήδη στον υπολογιστή αυτή τη στιγμή. Ποια? Η προσφυγή. Η προσφυγή, ναι. Θα πάρει τα λεφτά και τι θα κάνει. Για τέτοιο, για πώς το λένε. Ναι. Ο άλλος ο Σαλιάρης στο μπάσκετ που στέλνει. Ναι, ναι. Καλό αυτό που λέει. Καλό, καλό, καλό. Πετυχημένο, πετυχημένο. Λοιπόν, σε λίγο θα έχουμε Στέργιο Αναστασιάδη. Ο ΠΑΟΚ σήμερα παίζει με τον Όφη για το κύπελο. Εδώ ο φίλος μας ο Γιάννης με ρωτάει, Χρήσανθε, για το ΠΑΟΚ Ντιζόν. Λέει Κώστα το 2,70. Λέει με τσιγκλάει λίγο. Γιατί οι ξένοι του ΠΑΟΚ παίζουν καλά πάντα στην Ευρώπη. Εντάξει, παιδιά, τώρα είπαμε ότι ο ΠΑΟΚ δεν έχει κανένα λόγο να σκιστεί, συγγνώμη για την έκφραση, σε αυτό το παιχνίδι, έτσι, πλέον. Παίζει παιχνίδι με τον Ιωνικό, πρέπει να πάρει. 2.35 πήγε τώρα. Πω, μόλις το είπε. Έπεσε. Άρα φορτώθηκε το 2.65. ΠΑΟΚ Ντιζόν 2.35, άσος 1.63. Η Ντιζόν, η οποία είναι ψιλοαδιάφορη, είναι μπροστά στον όμιλο. Νωρίτερα στις 6 παίζει Νίσνη Περιστέρη. 1.55 η Νίσνη, 2.52 το Περιστέρη, βλέπω εδώ σε μια εταιρεία. Τέλος πάντων,
δεν είναι για στοίχημα τώρα αυτές οι μέρες. Σαββατοκύριακο έρχεται, θα έχει πολλά μάτς. Έχουμε εδώ και ειδικές εκπομπές. Μπορείτε να ακούτε και να. Να το, υπάρχει το βίντεο. Κάνετε τις... Υπάρχει ακόμα, δεν το κατέβασε. Η FIFA, η FIFA πρώτο έχει ανεβάσει κιόλας, Κώστα. Καταγγελία επίσημη κάνει. Πόλεμος. Περίμενε το δω κιόλας στο βίντεο για να δω αν είναι το ρίσιο, φίλε. Πόλεμος. Football players worldwide. Ότι. Α, ναι, και σε ένα ενώ φιέρμα. Πάει στο ρίσιο, περίμενε, φίλε. Ναι. Άρης FC training και τα λοιπά. Ναι. Και είναι αλλού, όντως. Δεν είναι το του Άρη. Μπορεί να τον να εννοεί ότι με στέλνουν αλλού και κάνω. Ενώ έχει το Άρης FC, Κώστα, το βιντεάκι είναι fake. Ενώ βγάζει απ' έξω Άρης FC τέτοιο και τα λοιπά, δείχνει μετά μέσα ένα δείχνει πράγμα άλλο. Ότι να είναι. Μήπως τον στέλνουν αλλού και κάνει προπόνηση, Χρύσανθε. Στους ταγαράδες, ας πούμε. Γιατί βάζει το Άρης FC το τουριστικό. Σου λέει, ο Άρης με στέλνει εκεί. Μπορεί να τον στέλνει στη Βραχιά. Και όχι, βάζει το γήπεδο κανονικά, Κώστα. Ναι, ναι. Και μετά. Αυτό, αυτό Κώστα, είναι πριν τα έργα. Που έχει βάλει το βίντεο πριν 2 χρόνια. Ω, ντροπή. Λοιπόν, ραδιοφωνική εκπομπή κάνουμε και όχι τηλεοπτική. Μήπως να βάλουμε μια κάμερα εδώ να μας βλέπουν. Να βάλουμε, ναι. Ωραία ιδέα είναι αυτή, νομίζω. Να με βλέπουν έτσι αχτένιστο που έρχομαι στην εκπομπή με το κράνος. Λοιπόν, αυτά και για την είδηση που ακούσατε από τον Χρύσανθο σχετικά με την κόντρα που πάει να. Σταματήστε την κακομεταχείριση του Μενέντεθ. Τρεις μήνες ήταν. Η FIFA πρόρε. Εντάξει, αυτά υπάρχουν. Υπέκτες, εντάξει, συνδικαλιστικά. Στην Παγκόσμια Ένωση Επαγγελματιών Ποδοσφαιριστών έχει κάνει καταγγελία ο Μενέντεθ. Χοντρό. Ωραία. Χοντρό αυτό. Λοιπόν, σε λίγο πάμε, θα πάμε στο Σέργιο Αναστασιάδη. Ο ΠΑΟΚ υποδέχεται τον Όφη μετά από μια πολύ καλή νίκη που έκανε στο πρώτο παιχνίδι. Είναι φυσικά το αδιαφιλονίκη το φαβορί για την πρόκριση. Να πούμε ότι έχετε ακόμη χρόνο για να διεκδικήσετε τα εισιτήρια του αγώνα του Δικεφάλου με την του Δικεφάλου με την Χρύσανθε, του Άρη με την Λάρισα, του Δικεφάλου με την Τρίπολη, με την Τρίπολη, ναι, με τον Αστέρα, το καμάρι αυτό του Μοριά, και φυσικά τα μπασκετικά τηλεφωνικά στο 287-888 ΠΑΟΚ Διζών. Σήμερα στις 8 είναι το παιχνίδι. Νομίζω ότι είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για εσάς που αγαπάτε το μπάσκετ και που αγαπάτε και την ομάδα σας, να πάτε να τη στηρίξετε. Δεν είναι μόνο τα μάτς, είπαμε, με τον Άρη και με τον Ολυμπιακό και με τον Παναθηναϊκό και με τον Ηρακλή και με την ΑΕΚ τα σημαντικά. Τα σημαντικά μάτς είναι με όλες τις ομάδες και η στήριξη είναι, πρέπει να είναι σε όλα τα παιχνίδια. Αυτό το λέμε για όλες τις ομάδες. Ισχύει και κυρίως, και κυρίως η στήριξη πρέπει να έρχεται στα δύσκολα παιδιά. Για μένα αυτό θα πει ο παδισμός, ο παδός. Κυρίως στα δύσκολα. Στα τάρταρα. Στη γάμα εθνική, στη βήτα εθνική, στην α2, στην βήτα επέστ. Εκεί θα πει η στήριξη. Εντάξει. Δηλαδή αν είναι να είμαστε ο παδί της νίκης και όταν παίρνουμε ένα κύπελο να πανηγυρίζουμε μόνο και να θυμόμαστε τότε να ζητάμε εισιτήρια και προσκλήσεις, δεν γίνεται. Λοιπόν, άρα σήμερα μια χαρά, βραδάκι Τετάρτη, 8 η ώρα, μπασκετάκι, ωραίο μάτς. Τρέχουν αυτοί, πηδάνε, καρφώνουν, σουτάρουν. Οπότε και μπασκετικά το μάτς θα είναι καλό. Ευκαιρία λοιπόν για εσάς να πάτε να το δείτε από την προσφορά του Libero. 287-888. Κάτσε να δω, υπάρχουν και άλλα μηνυματάκια. Να κάνω μια ανανέωση. Ναι. Να βλέπω εδώ, θέλουν τα παιδιά να πάνε στο μπάσκετ. Μπράβο, πάρα πολύ ωραία. Στο ποδόσφαιρο. Ο φίλος ο Χρήστος και ο φίλος ο Κώστας. Στο ποδόσφαιρο. Υπάρχει συμμετοχή για το ποδόσφαιρο. Στο ποδόσφαιρο. Αλλά βλέπουμε μεγαλύτερη στο μπάσκετ. Στο Άρης. Είναι σημαντικό το Άρης Λάρισα. Πολύ μεγάλο παιχνίδι είναι. Και μπασκετικά θα είναι καλούτσικο. Πιστεύω θα είναι καλύτερο από τον Ηρακλή. Το Άρης Ηρακλής. 69-63. Με τρέλαρχο εδώ και τα λοιπά. Τι. Βλέπω να κερδίζεις. Θα κερδίζω, τι θα κάνω. Ναι, καλά. Λοιπόν, η Λάρισα, η οποία είπαμε ανακοίνωσε καινούριο σέντερ, Χρύσανθε. Χρύσανθε τα μπάν. Τα μπάν σου τι έγιναν, Χρύσανθε. Ο Τζέκινς. Ο Τζέκινς. Ο αυστηρός, ο κρύος που είπα. Όχι, δεν θέλει όλα τα λεφτά. Τι λες, ρε μεγάλε. Ναι. Πάρε 5 τώρα, ρε φίλε. Να... Όχι. Ναι, αλλά θα πέσουμε, πέστο και θα τα χάσεις. Δεν με νοιάζει, είπε. I don't care, ε. Ναι. Άσε μας, Τζέκινς. Ο Βασίλης. Τι. Ο Βασίλης. Είναι θετικός, είναι καλό παιδί ο Βασίλης. Παρά το ξύλο που έφαγε. Ναι, εντάξει, μπάσκετ παίζει. Μπάσκετ, ναι, εντάξει.
Λοιπόν, άρα δεν έχει εξέλιξη το θέμα των μπαν στον Άρη, στο μπάσκετ, άρα δεν έχουμε και παίκτη. Έτσι. Όχι. Με αυτούς που έχουμε. Με αυτούς σωθούμε. Τι? Με αυτούς θα σωθούμε. Είναι, γιατί. Τέσσερις νίκες έχω. Ο Φιτσπάτρικ. Και αυτός που είναι από πάνω μου έχει τέσσερις. Και αυτός που είναι από πάνω πέντε. Μία νίκη διαφορά. Μία νίκη διαφορά. Θα κερδίσω μέσα στον Κολοσσό και τελείωσε. Δεν έχεις ισοβαθμίες. Θα κερδίσω μέσα στον Κολοσσό και θα έχω την ισοβαθμία. Πρέπει. Θα κερδίσω μέσα στον Πανιόνιο. Καταρχήν πρέπει να κερδίσει τον Ιωνικό. Δύσκολο. Όπως είδες δεν είναι. Αρχίζει και δυσκολεύει. Ναι, αρχίζει και δυσκολεύει. Αρχίζει και δυσκολεύει γιατί θέλει να μείνει, σας το είπα. Και πήρε και παίκτες. Πήρε και άλλον. Δεν πήρε μόνο τον Λάκη Τζόν. Την Κυριακή ανακοίνωσε και άλλον. Άρα θα έρθει να κάνει διπλό στο κρατικό. Τι. Στο κλειστό της Αντώνη Τρίτσι. Εγώ φίλε είμαι με τον ΟΑΣΤ. Δηλαδή. Ο ΟΑΣΤ όταν πηγαίνει εκεί πέρα λέει. Επόμενη στάση, κλειστό Πηλέας. Έτσι λέει. Έτσι λέει. Έτσι λέει. Ποιος Αριανός. Ποιος Αριανάρας το έκανε αυτό. Ότι είσαι από οξύς, ένας στο Ζαγόρα. Ποιος Αριανάρας το έκανε αυτό. Ο Μενώτη, πώς το λένε, ένας γενικέ. Ακούω λέει κύριε Ζαγόρα, ότι είναι λέει και λέει κλειστό Πηλέας. Και του λέω Ζαγόρα, και τι να πει. Το κλειστό του ΠΑΟΚ. Λοιπόν, πάμε σε διάλειμμα και μετά Στέργιο. Και 29 ναι, μετά. Ωραία, μετά. Λοιπόν, δύο εισιτήρια για Άρης Λάρισα, πέντε εισιτήρια για ΠΑΟΚ Τρίπολη. Για μπάσκετ θα τα δώσαμε όλα ή μπορεί ο κόσμος συνεχίζει να στέλνει Κώστα, να παίρνει τηλέφωνο. Να παίρνει. Ωραία. Θα κάνουμε τώρα λοιπόν το break για να έχουμε μετά τον Στέργιο, ο οποίος μας είπε ότι ανεβαίνει τις σκάλες. Αν σας έρθει, δεν έχετε. Παιδιά, δεν δουλεύει. Δεν το πληρώσατε. Το πληρώσατε το ρεύμα. Α, ξέχασα. Το ρεύμα το πληρώνουν άλλοι. Όχι, το πληρώνει. Στην Τούμπα το πληρώνει. Λοιπόν, σε λίγο πάλι μαζί. Εδώ είμαστε. Εκπληκτικό το βίντεο είδα του Μενέντεθ από ένα άλλο γήπεδο, μάλλον. Εντάξει, μήνυση και αγωγή στον Μενέντεθ, αλλά αντιλαμβάνεστε ότι όλα αυτά είναι ένα κομμάτι επικοινωνίας που προσπαθεί να πλήξει τον Άρη τη στιγμή που ρίχνει κάτι τεσσάρες, τη στιγμή που έχει ανέβει αγωνιστικά, τη στιγμή που διεκδικεί κύπελο, τη στιγμή που σηκώνει κεφάλι. Υπάρχει αυτή η επικοινωνία. Οι Αριανοί να είστε έτοιμοι. Έχει μάχη, όπως έχετε αντιληφθεί. Έχει πόλεμο επικοινωνιακό. Μαζί μας κυρίες και κύριοι, ο Mr. Gold, η κορυφαία πίτσα στη Θεσσαλονίκη. 62-85-86 για τις παραγγελίες σας από τον Mr. Gold. Δύο κανονικές πίτσες μόνο με 7,5 ευρουλάκια. Από τη μία το μεσημέρι ως τη μία το πρωί. Τέσσερις βεντάλιες, 10 και 50. Βεντάλιες, ποιος είναι ο κόσμος μέσα από το. Βεντάλιες, κάνεις αέρα. Είναι. Έχεις πάρει βεντάλια από τον Mr. Gold. Πολύ ωραίο. Τρεις τετράγωνες, 16 ευρώ. Και τρώει όλο το σόι. Μαζί μας Ότο Καλογεράς, πριν από κάθε ταξίδι για υπεύθυνο έλεγχο ασφαλής και καλές διακοπές, βόλτες, οπουδήποτε επαγγελματικούς λόγους να ταξιδέψετε, να τσεκάρετε το αυτοκίνητό σας. Σέρβις, φανοπιό, βαφείο, ανταλλακτικά και αυτοκίνητο αντικατάστασης, τρία καταστήματα, Λαμπράκι 27, στροφή Τριανδρίας, Εσπερίων 19 και 14 χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Μουντανιών, στη Θέρμη, otokalogeras.gr. Και μαζί μας και η ελληνική 100% επιχείρηση, εταιρεία Επίπλων Μαρμαρίδης, που απασχολεί πάνω από 130 Έλληνες εργαζόμενους. Η χρόνη παραλαβής από το Τμήμα Παραδόσεων φροντίζει ο Μαρμαρίδης να είναι η πιο σύντομη της αγοράς και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, με νέο πλάνο δόσεων από το Μαρμαρίδη, χωρίς πιστωτική και χωρίς προκαταβολή. Και αυτό, όπως αντιλαμβάνεστε, είναι πάρα πολύ σημαντικό, ειδικά όταν πρόκειται για έπιπλα υψηλής αισθητικής και ποιότητας σε προνομιακές τιμές. Και σίγουρα με το Μαρμαρίδη απολαμβάνει το υψηλότερο δυνατό value for money. Έχουμε συνάδελφο. Έλεγα τους χορηγούς, φίλε, τι να κάνω. Να μου τον ξαναστείλει. Και αυτό πολύ γρήγορα φεύγει και έρχεται. Νάτος. Τσακ. Ήρθε. Πάμε στην ώρα της αλήθειας. Πάμε. Η ώρα της πραγματικότητας. Η ώρα του πραγματικού ρεπορτάζ. Η ώρα που θα λάμψει η αλήθεια στο Λίμπερο 107,4. Γεια σου, Στέργιο. Καλησπέρα, παιδιά. Χρήστε, την αλήθεια την έχει μονοπόλιο την έχει την αλήθεια. Σωστό. Όχι. Όχι. Τώρα, τώρα που ήρθες κάτω από τις θερούγες μου, θα είσαι και εσύ κομμάτι της αλήθειας. Καταρχήν πρέπει να πεις πάμε στο παγκόσμιο της πρωτοτυπίας γήπεδο. Ποιο είναι? Το Λαστιχένιο. Στέργιο, είναι χειρότερος αυτός, να ξέρεις. Στέργιο, έλειπες φίλε μια μισή ώρα και προσπαθώ να γίνω... Άκουγα. Προσπαθώ. Κώστα, άκουγα. Προσπαθώ. Αν άκουγες, είσαι ήρωας. Εγώ δεν θα μ' άκουγα αν ήμουν πάω και εκείνη την ώρα. Όταν λείπεις δεν μ' ακούω. Δεν μας ακούει κανείς. Μόνο 30.000. Σωστά. Λέ.
να κάνω και εγώ μια αποκάλυψη. Ναι. Όπως μου είπαν οι φίλοι μου. Ναι. Ο γιος του Μανάβη του Συστών, όταν έμεινε στη Θεσσαλονίκη, του έστειλε μήνυμα Συστών γερά, πάρω τα λεφτά. Οπότε είναι ένα θέμα. Ανεξάρτητα από αυτό, ανεξάρτητα από αυτό, ότι είναι ο γιος του Παπαπάου και είναι αλήθεια. Μόνος του το είπε. Είναι γεγονός. Το είπε μόνος του. Είναι γεγονός. Δεν αλλάζει. Εσύ μην το συνδέεις. Τίποτα δεν σημαίνει. Για μένα δεν σημαίνει τίποτα. Έπιασε το Ιβάν το Παπαπάου και ο Παπαπάου. Αυτά τα λέτε εσείς. Αυτά τα λέτε εσείς, όπως και οι συνάδελφοί μας, οι οποίοι πόσταραν πριν από δύο ώρες, Στέργιο, ότι την ώρα που μπουκάρει ο πρόεδρος τον κοιτάει ο Αυγενάκης, με προφανείς τους στόχους να πλήξουν και τον Αυγενάκη και τον Καρυπίδη, και μετά όταν κατάλαβαν ή τους είπανε, παιδιά, η μπουκα έγινε στο 45 και ο Αυγενάκης πήγε στο 60 στο γήπεδο, κατέβηκαν τα πόστα. Ναι. Εσύ πες ότι αυτό δεν είναι προπαγάνδα. Από αυτούς που δεν ασχολούνται με τον Άρη. Για την μπουκα του αδερφού της Μεγαλομετόχου σχολίασες τίποτα? Πώς σχολίασες? Το είπα live εκείνη την ώρα. Δεν πάθαμε αφωνία. Όπως όταν μπουκάρανε κάποιοι στο γήπεδο και ο κύριος Σπυρόπουλος, εξαιρετικός συνάδελφος στο ΠΑΟΚ TV, δεν είπε τίποτα για την μπουκα των οπαδών του ΠΑΟΚ στον χώρο πίσω από την τέτοια. Δεν έγινε. Και μάλιστα ο ένας μπήκε και στον αγωνιστικό χώρο. Δεν έγινε μπουκα τέτοια, Χρυσάνθη. Δεν έγινε τέτοια. Στο 87 στον κολ του. Δεν το έδειξε. Μάλιστα. Του Ματίγια. Εγώ δεν το είδα. Πού να το δείξει. ΠΑΟΚ TV ήταν. Πώς το δεις. Υπομονή κάνω, Χρύσανδε. Ναι. Μεγάλη υπομονή κάνω να περάσουν 2-3 χρόνια να ξαναπέσει στην Β' Εθνική. Προσέξτε, γιατί κανονικά πρέπει να πέσουν κάποιοι άλλοι κανονικά με βάση. Αν εφαρμοστούν οι νόμοι. Θα δούμε κάτι. Αν εφαρμοστούν οι νόμοι. Μέχρι τώρα για αυτούς τους κάποιους δεν έχουν εφαρμοστεί ποτέ. Θα αποκαλυφθεί η σκευωρία, Στέργιο. Αύριο θα είσαι στα δικαστήρια, θα λείπει από την εκπομπή. Γιατί αύριο τι είναι? Η δίκη του Ιβάν. Και τι έγινε, αθώος είναι σιγά, είχε άδεια. Επειδή είναι δίκη του Ιβάν, θα είναι, ναι, θα είναι. Πες, Στέργιο, θα είμαι. Θα δούμε, θα... Ωραίος. Λοιπόν... Αύριο είναι και της ΕΕΑ, αύριο δεν είναι 16, αύριο δεν είναι και της Επιτροπής, πάλι. Αύριο είναι. Μάλιστα. Άρα να... Αναβολή γιατί έπρεπε να είναι ο δικηγόρος μου. Θα έχει δουλειά. Όχι. Αναβολή γιατί ο δικηγόρος μου πάει στην ΕΕ. Και στην ΕΕ θα πάρετε αναβολή γιατί έπρεπε να είναι ο δικηγόρος στον Ιβάν. Δεν είναι καλό. Φοβερό. Μπράβο, Χρυσάνθη. Τα αστεία σου δηλαδή είναι απίστευτο. Κινδυνεύει ο κόσμος που οδηγάει με τα αστεία σου να αφήσει το τιμόνι αυτή τη φορά. Ξέρεις πόσες φορές αυτά τα αστεία, Στέργιο, είναι επιχειρηματολογία στα δικαστήρια. Όντως. Ξέρεις πόσες φορές. Το λένε όντως. Αυτά τα αστεία. Έχω ένα φίλο μου, να ξέρεις, που για να πάρει αναβολές. Που για να πάρει αναβολές είχε πει 9 φορές ότι έχει πάθει έμφραγμα. Καλά, αυτό το κάνουν πάρα πολύ. Μόνο που δεν είχε πάθει. Το κάνουν πάρα πολύ, Χρυσάνθη. Εντάξει. Τέλος πάντων. Πάμε στην καθημερινότητα. Η καθημερινότητα έχει παιχνίδι. Τι ψώνεις, καταρχήν αντιλαϊκή, πες μας. Δεν πήρα τίποτα. Δεν πήγε. Είναι κανονικά η λαϊκή εκεί, είναι απ' έξω τώρα. Γιατί κανονικότατα. Άδειασαν οι χώροι που είναι για το πάρκινγκ των φίλων του ΠΑΟΚ που έχουν πρόσβαση στο πάρκινγκ. Αυτοί οι χώροι αδειάσανε. Οι πόλεις κανονικά. Καλά ρε, διώξατε το μεροκαματιάρι από εκεί με τον πάγκο. Τους ψαράδες μάλλον. Πόπ, τους ψαράδες, ντροπή. Οι ψαράδες είναι εκεί στο κομμάτι εκείνο νομίζω. Πόπ, θα βρούμε μια ψαρίλα δηλαδή. Παιδιά, τώρα πέρα από την. Είναι τρομερή λαϊκή εκεί στην Τούμπα. Μεγαλύτερη. Απίστευτη. Από τη μεγαλύτερη στη Θεσσαλονίκη. Δεν είμαι φαν των λαϊκών. Δεν έχω πάει ούτε μια φορά στη ζωή μου. Ψωνίζει μόνο σε μεγάλο ούτε εγώ έχω πάει, αλλά πέρασα μια-δύο φορές τότε. Για τις ανάγκες του ρεπορτάζ. Για τις ανάγκες της Μέρκελ, όχι του ρεπορτάζ. Όχι του ρεπορτάζ, όχι. Η Μέρκελ τι σχέση έχει. Εμείς μένουμε αλλού. Σε στέλνει να ψωνίζεις. Όχι εκεί. Εμείς δυτικά μένουμε. Ναι. Λοιπόν, και πέρασε και είναι απίστευτη λαϊκή. Αυτή και ακόμα μεγαλύτερη είναι στη Χαριλάου, εκεί στη Βούλγαρη. Κάτω εκεί. Σοβαρά. Εκεί είναι τεράστια κοστά. Πιο μεγάλη από την Τούμπα, είναι δεν από νομίζω. Τη Βούλγαρη, ξεκινάει και φτάνει μέχρι το Ποσειδόνιο. Τεράστια. Να μιλήσουμε και για τον αγώνα λίγο. Άλλη μια συζήτηση κοινωνικού προβληματισμού, Στέργιο. Ποιον αγώνα, Στέργιο. 0-3 ρε, Στέργιο. Δεν είσαι ο ατρόμητος τώρα. Ούτε θα σου φύριξει κανένα goal of sight εσένα, εντάξει. Σωστό. Στέργιο, θα παίξουν όλοι. Αλλαγές πολλές. Κανένας θα παίξει. Αλλαγές πολλές. Εντάξει, 19 υπάρχουν πρωτοκλασάτι. Ναι. Αλλά θα δούμε νέα πρόσωπα τώρα. Θα έχει ενδιαφέρον να ορισμένα από αυτά ο Φερέρα τα βάλει στη βασική ενδεκάδα, την περιμένουμε από λεπτό σε λεπτό, οπότε ενδεχομένως μέχρι να κλείσουμε να σας πω και τις 11. Ναι. Η 19 πάντως είναι Πασχαλάκης, ο Παπαδόπουλος, ο Σημεών, ο νεαρός θεματοφύλακας
της ΚΑΠΑ 19 που προπονείται με την πρώτη ομάδα εδώ και ένα χρόνο. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα ο Ροντρίγκο, Βαρέλα, Ίγκασον, Γιαννούλης, Μιχαηλίδης, ο στόπερ της ΚΑΠΑ 19 πέρσι, Βιερίνια, Ντόγκλας, Τσιγκάρας, Μαουρίσιο, Μίσης, Ετσίθη, Πέλκα, Στόχ, είδηση, μπήκε ο Στόχ στην αποστολή, Λάμπρου, Λιμιός, Βιντέρσκι και Ακπομ. Το φάγατε το παιδί. Έχει κάποια θέματα. Ο Ελκαντούρη φυσικά είναι εκτός και ο Κρέσπο είναι εκτός. Εντάξει, δεν έχει μεγάλη πίεση το παιχνίδι, φαντάζομαι. Δεν περιμένουμε να δούμε ένα μάτς αγωτικό. Ενώ είχα καυτηριάσει την απόφαση της ΕΠΟ να βάλει το μάτς 3 ώρα εκ των υστέρων, να την ευχαριστήσω την ΕΠΟ προσωπικά. Όντως. Και πολλοί κόσμος. Αν είναι το μάτς 9.30 δεν θα ήμασταν και σε πολύ καλή φάση. Αν όντως εξελιχθεί ένα παιχνίδι που δεν θα έχει και πολύ ενδιαφέρον, θα περιμένουμε να το δούμε. Θα έχει και ενδιαφέρον και ο κόσμος που θα... πόσους κόσμους θα επισκεφτούμε. Πάντως τώρα που μιλάμε είναι 100, δεν ξέρω, μπορεί να λέω και πολλούς. Μάλλον λέω πολλούς. Αλλά σίγουρα νομίζω θα έχει κόσμο, ενδείκνυται το παιχνίδι και ο καιρός. 13 βαθμούς λέει το θερμόμετρο της Τούμπας, ήλιο έχει. Είναι ωραία ώρα για ποδόσφαιρο. Τώρα αν θα βαρεθούμε εμείς και ο κόσμος για να δούμε ένα ωραίο παιχνίδι, θα το ξέρουμε στις 3 ώρα που ξεκινάει το παιχνίδι και στην συνέχεια. Ξαναλέω, έχει ενδιαφέρον να δούμε τα νέα πρόσωπα κυρίως και φυσικά καλό θα ήταν να μπουν και αρκετά γκολ του λεπτά του ΠΑΟΚ, να σφραγίσει την πρόκληση στους 8 έτσι με εμφαντικό τρόπο και φυσικά να μην υπάρχουν τραυματισμοί εν ώψη της συνέχειας αυτής γινωμένης από το κυριακάτικο μάτς με τον Αστέρα Τρίπολης στις 6. Στέριο, μεγαλύτερο 0-0 ή 1-1 δεν βλέπω, να ξέρεις, ή κανένα 1-0 χαλαρό έτσι. Δεν βλέπω. Κοίταξε, εγώ όπως προτίμησα χθες και δικαιώθηκα χρήστε τον goal-goal, το οποίο ξεκίνησε από 2.60 στο παιχνίδι σας και πήγε στο 2.35 που το πρόλαβα και έκλεισα την τηλεόραση στο 40. Για να πληρωθείς όμως σε στέριο έπρεπε να υπάρχει αυτό το offside το απίστευτο τώρα. Δύο μέτρα offside πάλι. Εντάξει. Η Ξάνθη έκανε τρεις τελικές πάλι. Και την άλλη πλευρά, Χρήσανθε. Στέριο, Χρήσανθε. Όταν έχει ακυρωθεί κανονικό γκολ του Άρη. Αν είχε ο διαιτητής δόλο, Χρήσανθε. Από τη ΣΕΡ, γιατί νομίζω ο ίδιος ήταν, Χρήσανθε, που στηρίζει ναι, ναι, ναι. Μετά από αυτό, όχι, κάνεις λάθος. Γιατί έχει και όρια. Το διαιτητικό του μεγαλομετόχου στα διαιτητήρια στην Ελλάδα ήταν καλή. Ακριβώς. Του είπε τι σφυρί είναι αυτά που υποδεικνύεις ρε. Χρειάζεται και αυτό με σφυρίζει ρε, του είπε. Εντάξει, Στέριο, βέβαια. Και δύο πέναλτι λοιπόν, που δεν έδωσε τον Άρη, Στέριο. Το επειδή έκλεισε την τηλεόραση. Με καθαρά χέρια. Ναι. Και δύο κόκκινες. Η μία του Φασίδη και η άλλη πάει και πατάει στο 94 ο Σέρβος. Αυτός είναι ο Τζουρούσκοβης. Πώς το λένε. Δεν μιλάμε. Ένα offside. Υπάρχει ένα συνολικό. Ελπίζω στους 8. Ελπίζω στους 8 να έχει την διαιτησία που είχε ο Άρης με την Ξάνθη στα δύο μάτς. Να παίξει με τον Ολυμπιακό, να σου ακυρώσει κανονικό γκολ στο ένα μάτς και στο δεύτερο μάτς να προηγηθεί μες στην Τούμπα Ολυμπιακός με πέναλτι, με offside γκολ. Να δω τι θα λέτε. Θα λέτε δύο offside θα λέτε. Θα αρχίσω Χρήσανθε στα 40 μου να παίρνω Ζάνακ, να ξέρεις. Ηρεμιστικό. Μη λες συγκεκριμένο. Μη λες συγκεκριμένο, Στέριο μου. Μαζί με τα κονφλέξ θα ρίχνουν και δύο μέσα. Σε δικαιώνω όμως γιατί το πρωί. Ακούω να σου πω. Σε δικαιώνω γιατί το πρωί έρχομαι στο ραδιόφωνο, με σταματάει Παόκτσι. Στο δρόμο, ναι. Μου λέει γιατί δεν μας μιλάς, επειδή με πάω. Όχι, λέω, σιγά, λέω, κατά ναι. Κοινό που να καταλάβω ότι σε πάω. Ναι. Ναι, και τα λοιπά. Τέλος πάντων, το ένα και μου λέει. Ναι. Ήρωας, μου λέει αυτός ο Στέριος. Ήρωας. Ναι. Το παιδί λέει είναι ήρωας. Όντως είναι. Εντάξει. Μετά από λοιπόν, αυτό, σε νιώθω. Ενδεκάδα. Σκέψω όμως ότι εγώ έχω κάνει αγροτικό με κόλκα, φίλε. Έχω κάνει εκπομπές με κόλκα. Δεν με δικαιολογείς. Και αυτό όντως. Κάτσε να ακουστεί, και σε μια δεκάδα πρώτη. Πρώτη εμείς, πρώτη ναι, εμείς. Πρώτη εμείς. Ναι. Λοιπόν, Πασχαλάκης κάτω από τα δοκάρια. Ναι. Ο Ίκασον μαζί με το Βαρέλα κεντρικό αμυντικό δίδυμο. Ο Ροντρίγκο μαζί με το Γιαννούλη στην άμυνα. Θεωρώ ότι είναι λάθος η χρησιμοποίηση του Γιαννούλη. Ναι ρε φίλε, γιατί τους βάζει όλους. Είναι το παιδί που δεν έχει χάσει λεπτό από κανέναν αγώνα μέχρι τώρα, δηλαδή 17 πρωταθλήματος και 2 Champions League και 2 Europa League και 1 του κυπέλου. Η εξήγηση είναι ότι ο Γιαννούλης θα αποσιάσει την Κυριακή από εμάς με την Τρίπολη όντας τιμωρημένος, οπότε θέλει να του δώσει ένα παιχνίδι ακόμα. Οπότε Πασχαλάκης, Ίγκασον, Βαρέλα, Ροντρίγκο, Γιαννούλης, Ντόγκλας, Αγκούστο μαζί με τον Μαουρίσιο θα είναι οι δύο κεντρικοί χαφ, ο Λάμπρου στα δεξιά, ο Στόχ στα αριστερά, Πέλκας και Ακπομ οι δύο επιθετικοί. Δεν τη λέει η πειραματική την ενδεκάδα, μια χαρά ενδεκάδα είναι. Ούτε ένα νέο δεν έβαλε. Ο Λάμπρου κάνει πρώτη εμφάνιση με τη φανέλα του ΠΑΟΚ από τη μέρα που ήρθε ως βασικός. Και ο Στόχ που επιστρέφει. Μου πεις έχει βάλει το Στόχ. Έχει βάλει το Στόχ, θα μου πεις. Ναι, τώρα όμως ο Στόχ δεν μπορεί να λογιστεί τον οικογενειάρχη. Ήρθε οικογενειάρχης, αναλλαγμένος και τέτοια. Είναι όντως.
Τι. Λοιπόν, στον πάγκο και τον πάγκο, Παπαδόπουλος, Μιχαηλίδης, εσύ, Τιμίσιτς, Βιερίνια, Λιμιός και Σβιντέσκι. Αυτές είναι οι επιλογές. Αυτές είναι οι επιλογές. Καναλέω λίγο στα γρήγορα. Πασχαλάκη, Σίγκασο, Βαρέλα, Ροντρίγκο, Γιαννούλης, Αουγκούστο, Μαωρίσιο, Λάμπρου, Στοχ, Πέλκας και Άκπομ. Οι βασικές επιλογές του Αμπέλ Φερέιρα. Ωραία. Ήταν την πρώτη βόλτα οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Περιμένουμε και το Όφι. Και συνέχεια θα μεταφέρουμε και την ενδεκάδα των κριτικών που και αυτοί νομίζω δεν πιστεύουν ότι μπορούν να κάνουν την ανατροπή. Μέχρι 0-2 είναι ένα σκορ που θεωρητικά σου δίνει μια ελπίδα. Αν σκοράρει πρώτος, το 0-3 νομίζω είναι ανυπέρβλητο εμπόδιο, όχι μόνο για τον Όφη, για οποιαδήποτε ελληνική ομάδα κόντρα στο ΠΑΟΚ στην Τούμπα. Ναι. Εν όψη Κυριακής, νομίζω εκεί είναι το πιο σημαντικό παιχνίδι για, για τον ΠΑΟΚ. Έχουμε κάτι? Όχι, δεν έχουμε κάτι. Θα επαναφέρει πάλι τον πίστη βαρναδικομένος αν ξεπεράσει τον τραυματισμό του. Θα επανέλθει ο Ζίβκοβιτς. Να δούμε αν θα κάνει επανεμφάνιση ο Κρέσπο. Αν και δεν νομίζω, θα επιτεθεί και πάλι λογικά Βαρέλα και Ίγκασον. Γενικότερα εντάξει είναι προβλήματα, αλλά το βάθος του ρόστερ του ΠΑΟΚ δίνει το δικαίωμα στον Φερέιρα να μην σπάει το κεφάλι του και να μην νιώθει ασφάλεια. Εντάξει, πάντως ξαναλέω, έχει ενδιαφέρον η χρησιμοποίηση του Γιαννούλη στα αριστερά. Είχα την εντύπωση ότι θα ξεκουραστεί γιατί παίζει, είναι ο μοναδικός παίκτης του ΠΑΟΚ που δεν έχει χάσει ούτε δευτερόλεπτο από το ξεκίνημα της σεζόν έως και σήμερα. Θα μπορούσε για παράδειγμα να βάλει τον Βιερίνια. Αλλά δεν θέλει ενδεχομένως να καταπονήσει τον αρχικό, ο οποίος επίσης δεν είναι σε καλή κατάσταση. Δεν υπάρχει άλλος αριστερός μπακ. Ίσως αν ήταν ο Κρέσπο διαθέσιμος να πήγαινε αριστερά τον Κρέσπο για να ξεκουράσει τον Γιαννούλη. Οπότε για ένα ακόμα παιχνίδι διαδοχικό ο Γιαννούλης θα είναι βασικός και θα ξεκουραστεί την Κυριακή. Ξαναλέω, είναι τιμωρημένος και εκεί λογικά θα παίξει ο Βιερίνια ως αριστερός μπακ εξτρέμ στο σύστημα που αρέσει στον Αμπέλ Φερέιρα, δηλαδή να μένει πίσω ομάτος. Να συμπληρώνει τους δύο στόπερ και ο Γιαννούλης να παίρνει όλη την πλευρά. Θα έχει ενδιαφέρον την Κυριακή. Σήμερα ξαναλέω το μάτς λογικά δεν θα έχει ένταση πολύ. Δεν θα έχει άγχος για τον ΠΑΟΚ. Τώρα αν ο Όφη καταφέρει και σκοράρει θα έχει ενδιαφέρον, αλλά μέχρι εκεί. Δηλαδή τώρα να χάσει ο ΠΑΟΚ 0-3 και να πάει το μάτς στην παράταση, να χάσει 0-4 και να αποκλειστεί. Νομίζω είναι ένα σενάριο που δεν έχει καθόλου πιθανότητες να επιβιωθεί. Πάντως σε αυτό που λέγαμε και νωρίτερα, το γκολ του Άρη ήταν καλό χθες. Νομίζω και το goal του ΠΑΟΚ δεν είναι και άσχημο, αν και η απόδοση είναι πολύ μικρότερη σε σχέση με αυτή του Άρη. Δηλαδή έχει πέσει νομίζω στο 1,80. Δεν αποτελεί ευκαιρία. Το 2,60 χθες στο Άρη Σκάνθ ήταν ένα καλό ποσοστό, όσοι το τίμησαν. Αλλά και δεν νομίζω πίθανο όφη να πετύχει τουλάχιστον ένα goal. Οι κερκίδες παραμένουν άδειες, εντάξει είναι και νωρίς σχετικά με την εμπορικότητα του αγώνα. Καλή θερμοκρασία, ήλιος, το χορτάρι σε καλή κατάσταση, τώρα σιγά σιγά μπαίνουν. Οι πρώτοι φύλαθλοι, ας ελπίσουμε οι παίκτες των δύο ομάδων να αποζημιώσουν τους λιγοστούς σε σχέση με αυτούς που κάθε φορά έχουν στην Τούμπα για την επιλογή τους να έρθουν στο σημερινό παιχνίδι όπου ο ΠΑΟΚ θα σφραγίσει την πρόκριση στους 8 και να δούμε μέχρι το βράδυ ποια από τις υπόλοιπες ομάδες θα περάσει. Νομίζω και ο Παναθηναϊκός δεν θα μείνει εκτός. Όπως όλα δείχνουν, αν γίνει κάποια έκπληξη στο Αστέρας Τρίπολης ΑΕΚ στο ζευγάρι, νομίζω θα έχουμε μια οχτάδα που θα έχουμε σίγουρα δύο ντέρμπι μεγάλα. Δεν γίνεται δηλαδή να μην δεν έχουμε ντέρμπι. Με Ολυμπιακό περασμένο, με ΠΑΟΚ περασμένο, με Άρη. Η λογική λέει ΑΕΚ. Ο Παναθηναϊκός είναι το φαβορί σήμερα, οπότε έχει ένα ενδιαφέρον η φάση των 8. Και να μπει το ΒΑΡ στους 8. Γιατί με αυτά που έγινε αμοιβικά χθες και στα δύο μάτς του Άρη βασικά, αλλά και στο Ατρόμητος Βόλος. Δηλαδή υπάρχουν δύο αποβολές του Βόλου, δεν ξέρω αν τις είδες, που δεν είναι αποβολές. Δηλαδή στη μία είναι, ο ένας είναι ο παίκτης του ΠΑΟΚ, ο Μπαλογιάννης. Πάει, παίρνει καθαρά την μπάλα και τον αποβάλλει. Δεν υπάρχει, επειδή είχε δώσει δύο πέναλτι και αποβολή στον Ατρόμητο. Δεν ξέρω αν θα υπάρχει πρόληψη χρήση να μπει στους 8 ή στους 4. Νομίζω ότι μόνο στο τελικό θα έχουμε βάρα. Αυτή η δική μου αίσθηση δεν είναι πληροφόρηση ξανά. Και στον ημιτελικό είναι. Αυτό που έχουν πει τώρα είναι από τα ημιτελικά ότι θα υπάρχει βάρ. Καλό θα ήταν για μένα να υπάρχει από τις 8. Γιατί είναι, όπως λες και εσύ πολλές φορές, είναι ανίκανη, ρε φίλε. Αν δεν θεωρήσουμε κάτι άλλο στέριο, είναι ανίκανη. Μα το ξαναλέω, δηλαδή. Η μισή είναι ανίκανη και οι άλλοι μισοί που είναι ικανοί, είτε φοβούνται, είτε έχουν κάποιο σύμπλεγμα, είτε δεν ξέρω τι θέλουν να κάνουν. Εντάξει, δεν υπάρχει δίτηση. Αλλά ξαναλέω, δεν είναι όλα τα λάθη μη ανθρώπινα. Είναι και ανθρώπινα λόγω ανικανότητας. Αυτή είναι η άποψή μου. Δεν ξέρω αν εσύ βλέπεις όλους τους διαιτητές ότι έχουν κάποιο δόλο. Εντάξει.
προφανώς στην ιστορία του ελληνικού ποδοσφαίρου και κάθε Κυριακή κάποιοι μπορεί να έχουν μια προδιάθεση κτλ. Κτλ. Αλλά υπάρχουν και οι ανίκανοι. Ναι. Τι να κάνουμε, εντάξει. Παρεπτόντως, με τη νέα σεζόν, όλες οι ομάδες να συμφωνήσουν να μην ξεκινήσει το πρωτάθλημα αν δεν έχουμε ένα VAR όπως πρέπει να είναι. Με γραμμές, για offside, έτσι, αλλιώς, να μπουν κάποια στάνταρ, να έχουμε και στο κύπελλο όχι μόνο από τους 4 και στους 8 να έχουμε VAR και στους 16 να έχουμε VAR και στους 32 να έχουμε VAR. Ναι. Θα πρέπει να συμφωνήσουν οι ομάδες γιατί φέτος είναι, υπάρχουν πολλές ανορθογραφίες στο VAR. Δηλαδή αυτό με τη γραμμή, εντάξει. Θέλει πολύ προσπάθεια για να μην καταλάβει κάποιος ότι αν δεν έμπαινε η γραμμή όπως δεν μπήκε θα έχουμε πάρα τράγουδα. Ναι. Θα μου πεις είναι στο DNA μας και με τη γραμμή πάλι να βρίσκουμε θέματα. Δεν θα πάρει δηλαδή. Όχι, να σου πω κάτι όμως. Με τη γραμμή όμως. Θα σου πω κάτι. Με τη γραμμή ας πούμε που έχουν στην Αγγλία που εικάζω ότι θα είναι πιο ακριβό και okay, που πάει και το χιλιοστό δηλαδή. Τι να πεις, ρε φίλε. Να βγάλω λάθος το κομπιούτερ. Κανείς δεν λέει όμως γιατί το ακύρωσε. Λέει ότι δεν πρέπει να υπάρχει αυτό με το χιλιοστό. Αλλά δεν μπορεί να πει ούτε ο ΠΑΟΚ, ούτε ο Άρης, ούτε ο Ηρακλής, ούτε ο Ολυμπιακός, ούτε κανένας. Είναι φιλοϋπολογιστής. Βγαίνει το τέτοιο, κατεβαίνει αυτό το κόκκινο με τις διακεκομένες και σου λέει για ένα χιλιοστό offside. Τελειώσαμε, κύριε. Έχουμε δει, Χρήστανθε, πολλούς Πιθαγόρες και στα social media και παντού. Σωστό και αυτό. Τρίγωνα, αυτό είναι αλήθεια που λες. Πιθαγόρες. Και... καλό. Εντάξει. Ναι, ρε φίλε, όταν υπάρχει είναι, από το. Είναι γεγονός ότι με τη γραμμή εντάξει, το 99% των φωνών για το offside τουλάχιστον. Ναι. Μετά θα πάμε στο πέναλτι που εκεί δεν υπάρχει γιατριά. Στο πέναλτι, αλλά τουλάχιστον να περιορίσουμε το offside που είναι όντως πολύ σοβαρό και οι μισές φάσεις φέτος έχουν να κάνουν με το offside. Και ας μείνουμε από χρόνο μόνο στο πέναλτι. Χθες, χθες το μάτς είναι 2-1 στο 86, έτσι. Ναι. Έχει τελειωθεί να βάλει δύο γκολ Ξάνδη, η οποία δεν έχει κάνει σουτ. Τέλος πάντων. Και υπάρχει ένα διπλό πέναλτι. Μία την παίρνει ο Μαλεζάς με το χέρι, κάνει σουτ ο Ρόους και την αποκρούει ο Λυσγάρας με το χέρι. Καταλάβω. Δηλαδή, να θέλανε να το κάνουν το πέναλτι, τόσο καλά δεν θα το κάνανε. Κατά λάθος. Είναι στο 86. Έχει κρυθεί το μάτς. Δεν έχει δόλο δηλαδή. Ρε φίλε κουτσιάφτη, είσαι τυφλός. Δώστο. Είσαι τυφλός. Δώστο. Είσαι τυφλός που δεν το δίνεις. Είσαι τυφλός. Δεν υπάρχει περίπτωση. Είσαι τυφλός. Τελείωσε. Μπορεί να μην το είδε, ρε Χρυσάνθε. Άμα δεν το είδε, είναι τυφλός. Είναι τυφλός. Για τον Τζοβάρα, Χρυσάνθε, δεν έχουμε πει τίποτα. Έχω ουρλιάξει ήδη, φίλε, για τον Τζοβάρα. Στέργιο. Και έχει γραφτεί και κείμενο στο λαμπαοτάρι, Στέργιο. Στέργιο, τι ζω, κατάλαβε. Μα βάλαν τον ίδιο διαιτητή, Στέργιο. Ναι, αλλά έχει επιστρέψει και ο Ευαγγέλου, Στέργιο, και ο Φωτιάς. Πολύ δυνατό σε βλέπω, Στέργιο. Δύο αγωνιστικούλες μόνο. Εγώ πάντως πιστεύω ότι ο Άρης με την ομάδα που έχει μπορεί να πάρει ακόμα και το διπλό στο Γιώργος Χαραϊσκάκης. Η καλύτερη ομάδα στα ντέρμπι είναι ο Άρης. Κώστα μετά, Μάκη, όπως είπαμε, μετά τον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός είναι πρώτος συγκομιδή βαθμών, ο Άρης είναι δεύτερος. Και έχει χάσει μόνο τον Ολυμπιακό. Από κανέναν άλλο. Έτσι. Στέργιο. Και μάλιστα με τους κανένας άλλους μέσα στις έδρες τους. Στέργιο. Πάω ΚΑΕΚ Παναθηναϊκό, Στέργιο. Ναι. Αλλά εντάξει. Δεν θα παίξει ο Γκάμα, δεν θα παίξει ο Σάσα, δεν θα παίξει ο Κουέστα. Καλά, ρε Στέργιο, δεν βάζουν τον καλύτερο παίκτη, είναι δυνατόν ενώ παίζουν τέρμπι. Μας δουλεύουν, ρε Στέργιο. Τραυματίας. Τι τραυματίας, ρε. Τον ξεκουράζει γιατί για να παίξει. Ούτε χθες έπαιξε. Για να παίξει με το Λεβαδιακό, τον ξεκουράζει. Ούτε χθες έπαιξε. Ούτε χθες έπαιξε. Δεν γίνονται αυτά. Με τον ΠΑΟΚ Β! Άκουσες τι επιχείρημα μου είπε. Θα βάζουμε, λέει, όποιον θέλουμε. Φυσικά. Βέβαια. Θα μου κουνεί το δάκτυλο αυτό που πήγε και έλεγε στου παίκτε του να χάσουν. Άλλο το ένα, άλλο, άλλο το άλλο. Εσύ κοιτά, πρέπει να κοιτάς την ομάδα σου μόνο. Η ομάδα μου με Τζοβάρα εκεί πέρα δεν έχει καμία ελπίδα. Κοιτάω λοιπόν να κερδίσω την Ξάνθη και τον Πανετολικό. Γελάει. Ευχαριστούμε, Στέργιο. Να είστε καλά, παιδιά. Και εσύ να είστε καλά. Αυτά λοιπόν από τον Στέργιο. Σε ένα μάτς που έχει βάλει τους βασικούς, φίλε. Ποιος? Ο Φερέιρα. Όλοι οι άμυνα οι βασικοί. Μόνο ο Μάτος είναι έξω. Έχει βάλει τον Ροντρίγκο. Η Τουρκία στέλνει στη Λιβύη 2.000 Ισλαμιστές μισθοφόρους. Και εμείς εδώ ασχολούμαστε με τον Κοτσιάφτη. Λέει Guardian. Εντάξει, Κώστα. Χρυσανθέ. Ισλαμιστές κιόλας. Αυτούς στέλνει. Τους μισθοφόρους. Ωραία. Ωραία, να πάει. Να πάνε. Δηλαδή το τι γίνεται στον κόσμο, παιδιά, είναι απίστευτο. Ο κόσμος σκοτώνεται. Ρουκέτες έχει δει. Ναι, δες τι γίνεται τώρα. Ένας με καπέλο και σορτσάκι βαράει μια ρουκέτα. Ό,τι να είναι. Άμεση απόσυρση Σύρων μαχητών και Ρώσων μισθοφόρων. Ρώσοι μισθοφόροι. Ρώσων μισθοφόρων. Το State Department. Βάγνερ. Θα βγάλει ο Πούτιν άμεση απόσυρση των Αμερικανών. Αυτό είναι στο. Μισθοφόρων. Οι διαπραγματεύσεις ήταν αυτές και έφυγε ο Χαφτάρ από τις διαπραγματεύσεις. Αυτά είναι ρώσικα εντωμεταξύ. Τα στέλνουν εκεί τα Mercedes. Δεν γίνονται αυτά. Και ο κόσμος σκοτώνεται και πνίγεται στις θάλασσες. Οι λαοί. Και μαλώνουν για ένα βαρέλι πετρέλαιο. Και εμείς βλέπουμε. Και εμείς βλέπουμε τα βούρλα εδώ. Η Ελλάδα διαλύεται.
Και εμείς βλέπουμε. Η ομάδα γιατί. Η Ελλάδα. Ε, τι κάνει, ρε φίλε. Ε, τι κάνει τώρα, εντάξει. Η Ελλάδα, αφού ο ΣΥΡΙΖΑ έχει διαλυθεί εδώ και χρόνια. Στο σωστό σημείο. Α, καλά, ναι. Την έφερε ο ΣΥΡΙΖΑ. Βέβαια. Και εμείς βλέπουμε το Λάκη Γαβαλά με φράτζα. Το Λάκη Γαβαλά με φράτζα. Εσείς τα βλέπετε αυτά. Εγώ βλέπω μόνο αυτά τα κορίτσια. Τη χθεσινή με το μαγιό, με τις αλυσίδες. Απίστευτη. Αυτή ήδη κέρδισε 7 συμβόλαια. Τελείωσε. Ποια? Η κυρία αυτή, ούτε καν το όνομά της δεν ξέρω. Αυτή θα γίνει διάσημη διασωματέρων. Ο άλλος είπε: δουλεύω περισσότερο και βγάζω λιγότερο ως ευρωβουλευτής. Ο Αλέξης, ο Γιωργούλης, ο οποίος είναι, ενώ είναι ευρωβουλευτής, πήγε στην κριτική επιτροπή. Κα γίνονται αυτά. Θα μου πεις γιατί δεν απαγορεύεται. Ευρωβουλευτής είναι της Ελλάδος, παιδιά. Πες μου λίγο με ποιο κόμμα. Εντάξει. Τι εντάξει. Έτυχε. Τι έτυχε. Έτυχε. Τι έτυχε. Το ψηφίσανε, Χρυσάνθε. Θα μου πεις εδώ έχει Νέα Δημοκρατία το Ζαγοράκι. Που κέρδισε και το φλουρί χθες. Πού? Των Ελλήνων Ευρωβουλευτών. 20 αρέας, 25 αρέας το μήνα. Πέρα από τα υπόλοιπα. Εντάξει, φίλε Ζαγοράκης, γιατί. Αναγνωρίσιμος. Κι άντε εμείς. Εγώ απορώ. Πολιτικό λόγο Κώστα, έχει. Εγώ απορώ. Όξο! κατάρτιση. Μόλις μιλήσαμε για Ζαγοράκη, όξο. Ναι, αμέσως πήγες. Δεν ντρέπεσαι. Ίσως γι' αυτό. Είμαι με Ζαγόρ. Είμαι με Ζαγόρ. Νομίζω ότι φορμαρίζεστε στο 2-2 και 2. Ναι, ρε δηλαδή, φίλε, όντως. Πραγματικά ίσως πρέπει να σκεφτούμε. Αυτός. Να κάνω εγώ το 1-2 να κάνω το 2-3. Αυτός. Από τις 2 παρά 5, όντως. Ποιος κουκουστέει. Λοιπόν. Άρης Μπάσκετ. Ναι. Πάμε με τις Χρήστος. Γκάλης. Κανέλης. Και Αλευρόπουλος. Χάρης. Κώστας. Αυτό δεν είναι μηνύματα, είναι γλυκό. Με κανέλα και αλεύρι. Ναι, μπράβο, Κανέλη και Αλευρόπουλο. Έχει δίκιο. ΠΑΟΚ, στείλατε 5, θα πάρετε και οι 5. Συγχαρητήρια. Ο Δημήτρης και ο Αλευρόμηλος. Φίλε. Άντε. Μετά καθυστερεί η επόμενη εκπομπή με αυτά που λες. Ναι, όντως. Να το καταγγείλουμε. Ναι. Άσε, θα του μιλήσω εγώ το επόμενο. Ναι. Κανόνισε το. Λοιπόν. Και οι 5 που στείλαν για ΠΑΟΚ. Και όσοι τηλεφώνησαν για το ΠΑΟΚ Dijon. Αύριο πάλι εμείς θα τα πούμε, λίγο μετά τις 12 με την Τρόικα. Μείνετε συντονισμένοι, Κωσής Τσαρός, ποιος αυτός και το μάτς, έτσι, 3 η ώρα. Ενημέρωση. Και 8 η ώρα έχουμε το μπάσκετ, ΠΑΟΚ Dijon. Οπότε εμείς θα τα πούμε με την Τρόικα αύριο, λίγο μετά τις 12. Γεια σας.